Βράδυ, το βλέμμα σας και κυρίως η ζεστασιά της ψυχής σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό και επιτρέψτε μαζί να περπατήσουμε μέσα σε κάτι δρόμους που είναι σκοτεινοί. Είναι δρόμοι της καθημερινής μας ζωής, αλλά είναι δρόμοι που οδηγούν σε άγνωστα μονοπάτια. Ίσως εμείς φτάνουμε στο τέλος αυτά τα μονοπάτια και πονάμε. Από πού ξεκινούν αυτά τα μονοπάτια. Επιτρέψτε λοιπόν, με τη βοήθεια του Θεού, να καταθέσω την εμπειρία την οποία έχω με ελάχιστη. Έχει μερικά καθίσματα εδώ μέσα. Τι χρόνο έχω στη διάθεσή μου? Μία ώρα και θα έχουμε και συζήτηση. Μία ώρα και θα έχουμε συζήτηση. Επειδή όμως βλέπω ένα ωραίο ακροατήριο και είμαι περίπου 30 χρόνια, 28 χρόνια δάσκαλος είμαι και βλέπω, θα κρίνω από σας, μόλις κουραστείτε θα σταματήσω. Ναι. Αλλά θα πούμε και ωραίες ιστορίες από εσάς. Ναι. Έτσι λοιπόν θα κοιτάξω να σας ξεκουράσω. Αγαπητοί μου φίλοι, ας μεταφερθούμε λίγο. Μεσημεριανή ώρα, 12 η ώρα και ο κόσμος ασφιχτιά, υδρότας, άγχος, είμαστε σε ένα σούπερ μάρκετ και όλοι κοιτάζουν να βολέψουν τα πράγματα, τελειώνουν οι εργασίες, να γυρίσουν στο σπίτι τους και μέσα σε αυτή την αγωνία ένα καροτσάκι και μέσα στο καροτσάκι ένα μωρό και ένα γαλανό βλέμμα, μια ηρεμία, ένα χαμόγελο και μια υπόσχεση ζωής, κύριε. Υπόσχεση ζωής. Ένας κάθιδρος υπάλληλος γυρίζει, κοιτάζει και αναπαύεται μέσα στο βλέμμα. Και το ερώτημα, θα είναι έτσι και αύριο, θα ξεκουράζει και αύριο με το βλέμμα? Αγαπητοί μου φίλοι, πήγαμε κάποτε, ας είναι καλά ο άνθρωπος αυτός, ήταν στη δίωξη ναρκωτικών με μια ομάδα φοιτητών. Ακούσατε ήδη τον προβληματισμό που λέγαμε. Ένας συνάδελφός σας αξιόλογος. Πήγαμε λοιπόν εκεί και μας ξενάγησε στο Μουσείο Εγκληματολογίας των Αθηνών και όλης της Ελλάδος. Είδαμε εκεί το στιλέτο του UMG που έκανε τις δολοφονίες, είδαμε τούτο, είδαμε τι είναι τα ναρκωτικά, το χασισέλαιο κτλ. Και εκεί μας είπε μια συγκλονιστική ιστορία. Απρίλιος του 83 συλλαμβάνεται πίσω από το Χίλτον μία μαθήτρια Δευτέρα προς Τρίτη Λυκείου, είναι η Ράνια. Έκανε χρήση ναρκωτικών και την πήγαν εκεί. Ναι, αλλά είναι κάπου ανήλικη και πρέπει να έχουν οι γονείς, είναι οι υπεύθυνοι. Καλούνε την κοπέλα, καλούνε τους γονείς και από ό,τι ακούμε ήταν τυχερή αυτή τη στιγμή που βρισκόταν ο πατέρας στο σπίτι, βρισκόταν στην Ελλάδα. Ανθόσπαρτος ο δρόμος κατά κόσμο και σύμφωνα με τη λογική, γιατί ο μπαμπάς έχει μία σειρά, είναι ένα μεγάλο όνομα και έχει μία σειρά καταστημάτων στην Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα. Και ήρθε ο πατέρας και ήρθε με πολυτελέστατο αυτοκίνητο και ήρθε και με οδηγό χωριστά. Και μετά από λίγο ήρθε και ο οδηγός και το αυτοκίνητο και έφερε τη μαμά. Και συναντήθηκαν οι δύο και γίνεται ένα δικαστήριο. Και εκεί στο δικαστήριο, αντί να καθίσει στο σκαμί, κοπέλα, και να της ζητούν ευθύνες, κύριε γραμματέα, ξέρετε τι γίνεται, αντιστρέφονται οι ρόλοι και αρχίζει εκείνη να εγκαλεί. Και εκείνοι οι οποίοι είναι οι κατηγορούμενοι είναι ο μπαμπάς και η μαμά κάτω στο σκαμί. Και αρχίζει και λέει, ο μπαμπάς τραβάει τα μαλλιά του, μα κορίτσι μου, εγώ σου είχα ετοιμάσει ένα μέλλον. Διοίκηση επιχειρήσεων, τα πήγαινε οι επιχειρήσεις, τα καταστήματα. Ναι, αλλά ξέρεις, του λέει, γύριζες τις πρωτεύουσες της Ευρώπης, αλλά εγώ ήθελα έναν πατέρα. Και ήθελα έναν πατέρα τη στιγμή που τον είχα ανάγκη. Ήταν η στιγμή της εφηβείας. Και εσύ μητέρα, ήθελα μια μητέρα. Ξέρετε πότε την ήθελε? Το πρωί, σε μια σήμαντη στιγμή. Τότε που φεύγει και πηγαίνει στο σχολείο. Και θέλει μια μητέρα να κάθεται εκεί δίπλα να του φτιάξει έναν καφέ, ένα τσάι. Απλά πράγματα. Ένας καφές και ένα τσάι μπορεί να σημαδέψουν τη ζωή του. Και δεν ήταν εκεί, μάνα. Γιατί το βράδυ
είχε άλλες απασχολήσεις. Μάλλον χαρτί έπεσε, δεν ξέρω. Αγαπητοί μου φίλοι, σαν τυράννια νέοι άνθρωποι, πάρα πολλοί άνθρωποι, οι οποίοι μας αγκαλιάζουν, μας θυσιάζουν κάθε μέρα, απλώνουν τα χέρια τους εναγώνια, οικετευτικά, επιρρύπτουν ευθύνες, καταδικάζουν, απορρίπτουν, ζητούν μια σανίδα σωτηρίας. Να το πρόβλημα με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα. Είμαστε εκεί εμείς, βλέπουμε τα απλωμένα χέρια. Μπορούμε να έχουμε μια απάντηση, μπορούμε να δώσουμε μια απάντηση στα μεγάλα αυτά θέματα. Το θέμα μας λοιπόν είναι το εξής. Το θέτω έτσι ώστε να δει ο καθένας, αν κουραστεί κάποια στιγμή, πάντοτε εγώ στο σχολείο, επειδή είναι πανεπιστημιακού επίπεδου, όποιος κουράζεται φεύγει, ξεκουράζεται, ξαναμπαίνει, εισάγω κενά δαιμόνια. Όχι, έτσι, όχι, είναι έτσι στο πανεπιστημίο. Ανοιχτό πανεπιστημίο. Λοιπόν, ανοιχτό πανεπιστημίο. Λοιπόν, έχω. Το θέμα μας είναι γονείς και παιδιά στη σύγχρονη κοινωνία. Έτσι. Μια κοινωνία που έχει τα χαρακτηριστικά τα εξής. Αλωτρίωση, μόνωση, άγχος, καταναλωτισμός, εύκολος πλουτισμός, έλλειψη αξιών, παραποίηση της πραγματικότητας της ζωής μέσα από αυτά τα θαυμάσια σύριαλς όπου από τις 7.30 ώρα μέχρι το βράδυ μας καθυλώνουν μπροστά στο γυαλί και μας παρουσιάζουν τον ιδανικό τρόπο ζωής. Και από την άλλη μεριά, εγκληματικότητα, ναρκωτικά, βία, από προσανατολισμός της οικογενειακής ζωής. Οικογένεια, κοινωνία, το ένα μέσα στο άλλο, ψυχοπαθολογία μεγάλη στην ευρύτερη κοινωνία, ψυχοπαθολογία και τις λειτουργίες μέσα στο κοινωνικό πλαίσιο και εκεί μέσα μια μικρή ύπαρξη, το παιδί που πασχίζει να χτίσει το δικό του προσωπικό κόσμο. Δεύτερο θέμα, παιδευτικές λειτουργίες, ρόλοι των γονέων, επιτυχής ανεπιτυχής, όπως είδατε στο θέμα αυτό. Και τρίτο, ένα ταπεινό μοντέλο, επιτρέψτε μου, το οποίο θα διατυπώσω, που είναι δομημένο επάνω στη διεθνή βιβλιογραφία, στην καθημερινή κλινική εμπειρία την οποία έχουμε, αλλά κυρίως επάνω στην ορθόδοξη ανατολική ανθρωπολογία και παιδεία των πατέρων και του Ευαγγελίου, που πιστεύω ότι είναι η μοναδική παιδαγωγία, αν θέλετε, ψυχολογία, η οποία μπορεί να μας δώσει δυνάμεις για να λύσουμε και να αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα προβλήματα. Αυτές είναι οι τρεις μεγάλες ενότητες. Στον χρόνο τον οποίο κοιτάζω, θα ασχοληθώ με αυτά τα θέματα. Συγχωρέστε με. Είναι ένα απέραντο θέμα. Γι' αυτό θα είμαι λίγο γρήγορος, θα πετάω, θα βλέπω την ώρα και όπου μπορώ θα εμβαθύνω, κάπου θα σταματώ. Η ζωή του ανθρώπου, ένα πρώτο ερώτημα, θα το ήθελα να το θέσω, αλλά να μην ξεκινήσουμε τώρα την ιστορία. Το θέτω και απαντώ ο ίδιος. Πότε αρχίζει η ζωή του ανθρώπου? Έψαξα πολλές ψυχολογίες και δεν βρήκα απάντηση. Στον Άγιο Μάξιμο, τον ομολογητή που ασχολείται με τη ζωή του ανθρώπου, έχω βρει πάρα πολύ σημαντικές λύσεις. Η ζωή του ανθρώπου δεν ξεκινάει με τη σύλληψη. Η ζωή του ανθρώπου και τα βάσανα του ανθρώπου, η Ανάσταση, ο Γολγοθάς, ξεκινάει πολύ πριν από τη σύλληψη. Τότε που δύο νέοι άνθρωποι οραματίζονται να φτιάξουν κάτι για το αύριο. Και αν με τα οράματά τους τους οδηγούν σε σωστούς δρόμους και αν οι ελπίδες τους είναι μέσα στο φως, τότε και το παιδί θα βγει ευτυχισμένο και ψυχικά ισορροπημένο. Έτσι λοιπόν η ζωή ξεκινάει από εκεί. Γίνεται πιο συγκεκριμένη από τη στιγμή της σύλληψης και από πλευράς προσωπικότητας και από πλευράς βιολογικής και φυσιολογικής. Αρχίζουν όλες οι λειτουργίες και όλα τα μοιραία κακά από εκείνη τη στιγμή. Και εσύ μια εσωτερική ζωή γαλήνης. Και ξέρετε κάτι, όλες αυτές οι ευθύνες των γονέων ξεκινούν από εκεί. Οι σύγχρονες ιατρικές επιστήμες, αλλά και η ψυχολογία μας λέει ότι πάρα πολλές φορές το παιδί, τι πάρα πολλές φορές, πάντοτε εσωτερικεύει. Όχι μόνο τοξινώσεις, όχι μόνο καταστάσεις που δημιουργούν νεύρωση στη μαμά, νεύρωση στο παιδί, δηλαδή μια απαρχή, μια αφετηρία πολύ διαταραγμένη για τη ζωή του παιδιού, από ουσίες που παίρνει η μητέρα, αλκοόλ, ναρκωτικά, αν θέλετε από μια λανθασμένη φαρμακευτική αγωγή. Και κυρίως εκείνο που εσωτερικεύει είναι η αγάπη, είναι η γαλήνη, είναι η εφορία του οικογενειακού βίου, είναι η σύγκρουση, είναι τα νεύρα, είναι τα άγχη του μπαμπά, της μαμάς, όλων αυτών
που έρχονται να πιέσουν την Αίγιο και να περάσουν μέσα όλους αυτούς και να φτάσουν εκεί που εμείς πιστεύουμε ότι δεν υπάρχει ζωή. Κι όμως υπάρχει από πολύ νωρίς ζωή, τα εσωτερικά. Ένα μικρό παράδειγμα. Μία χαρακτηριστική περίπτωση είναι η περίπτωση του παιδικού αυτισμού. Θα ξέρετε τέτοια παιδάκια. Έτσι, αυτισμός. Ο αυτισμός δεν έχει ακόμα ως αιτία, δεν έχουν επισημανθεί τα αίτια, η αιτιολογία του. Λένε ότι είναι μια γενική διαταραχή της αναπτυξιακής πορείας του ανθρώπου. Αλλά της ψυχαναλυτικής κατευθύνσεως λένε ποια είναι η συμπεριφορά του αυτιστικού παιδιού, ότι δεν μιλάει, δεν θα μιλήσει. Αποστρέφεται, το βλέπει η μαμά, αλλά δεν ζητάει τη φιλή, δεν θέλει να θυλάσει, δεν θέλει να αγκαλιάσει, δεν θέλει να μιλήσει. Αποστρέφει το πρόσωπο. Η Ρόθεμπεργκ λέει τα παιδιά με τα πέτρινα μάτια. Ο Κολάτος έχει γράψει. Έχει ένα παιδί ο καημένος, αυτιστικό. Βλέπουμε ταινίες στην τηλεόραση με τα αυτιστικά. Αρνείται την κοινωνία, γιατί λέει πρώτη η κοινωνία το αρνήθηκε. Μητέρες που ήθελαν να κάνουν έκτρωση πέρασαν τον αρνητισμό αυτό μέσα. Το κράτησαν μετά το παιδί. Το παιδί όμως τώρα έρχεται επιφυλακτικό απέναντι σε αυτήν. Και γίνεται ένας αγώνας με την παιδαγωγική και την ψυχολογία για να στήσουν αυτό το παιδί, να το βοηθήσουν μέσα σε 10-20 χρόνια να πει μια σωστή φράση. Μια φράση θα πει. Θα είναι η νίκη της επιστήμης. Έτσι λοιπόν ξεκινάει από πολύ νωρίς αυτό το παιχνίδι. Εδώ η μάλλη μας, όλη η παιδαγωγική, μιλάει για εργονική παιδαγωγική, για προετοιμασία του ζευγαριού που έχει ευθύνη με τις σχέσεις, με τους ρόλους από πάρα πολύ νωρίς. Είναι ιερές οι στιγμές αυτές. Δύο πράγματα θα πω. Ασυνείδητα βάζουμε το μωρό, οι μητέρες όταν το κρατούν στο μέρος της καρδιάς. Ξέρετε τι συμβαίνει τότε. Νιώθει και το θέλει αυτό. Οι παλμοί της καρδιάς περνάνε μέσα. Περνάνε μέσα στο παιδί αυτό. Αρχίζει ζει αυτό το πράγμα. Γι' αυτό οι επιστήμες οι δικές μας έχουν φτάσει σε μορφές εξειδίκευσης. Οι Γάλλοι λένε, επιτρέψτε μου κάποιες εκφράσεις, του σε παρλέ, δηλαδή το να αγγίζεις είναι ομιλία και έχει γίνει λεγόμενη αυτονομία ή αυτονομία, ελληνική λέξη είναι. Παίρνουν το ζευγάρι και το ζευγάρι μαζί στέκονται, μαζί σε ώρες στιγμής και απολαμβάνουν την ευτυχία μιας ζωής που σκυρτάει όταν το παιδάκι αρχίζει και σκυρτάει μέσα και αγκαλιάζουν τη γελιά. Γιατί ο παπάς πιάνει, χαϊδεύει και αισθάνεται το σκύρτημα και την αγαλίαση που υπάρχει. Και όταν το παιδί ακούει μουσική, τότε αγάλεται. Και λένε ότι όταν ακούει ροκ μουσική, τότε πάσχει. Πάσχει, συντρίβονται, συνθλίβονται τα νεύρα του. Αγαπητοί μου φίλοι, η έγκυος μητέρα, για να επιτελέσει το ρόλο της, πρέπει να κοιτάζει για να θυμηθούμε τους σύγχρονους Αγίους Πατέρες. Τα λουλούδια, τη θάλασσα, να ακούει το τραγούδι των πουλιών, να έχει ευχάριστες εμπειρίες από τη ζωή. Αυτά είναι τα σημαντικά τα οποία πρέπει να εσωτερικεύει. Και έρχεται η στιγμή της γεννήσεως. Μόλις γεννηθεί το παιδί, αυτομάτως εισάγεται μέσα σε έναν κύκλο, φανταστείτε να είχαμε τώρα, θα φτιάχναμε σε έναν πίνακα, ομοκέντρων κύκλων. Στο κέντρο είναι πάντοτε το ανθρώπινο πρόσωπο και μετά είναι η οικογένεια, η κοινότητα και όλα αυτά τα πράγματα. Και αρχίζει να εσωτερικεύει και να δέχεται επιδράσεις από όλα αυτά τα εξωτερικά περιβάλλοντα. Η οικογένεια από εμάς και κυρίως από την, σύμφωνα με τη θεωρία, εγώ είμαι οπαδός αυτής της θεωρίας, την αγαπώ, είναι πολύ σημαντική, είναι η θεωρία των συστημάτων, είναι σε ευαίσθητους χώρους όπως είναι η ψυχιατρική, παίρνουμε και την μεταφέρουμε στον χώρο της παιδαγωγικής και της ψυχολογίας. Η θεωρία αυτή μας λέει ότι ο άνθρωπος ζει μέσα σε αυτά τα συστήματα και δέχεται τις βαθύτερες επιδράσεις. Αυτό το σύστημα λοιπόν της οικογένειας, μέσα στο οποίο δέχεται, επικοινωνεί και φτιάχνει το πρόσωπό του, την προσωπικότητά του, είναι ένα σύστημα που έχει οργάνωση, έχει νόμους, έχει δομή, έχει λειτουργίες και κυρίως αυτό που μας ενδιαφέρει είναι αυτό που ονομάζω εγώ δραματουργική σκηνή. Εκεί παίζεται ένα δράμα. Και πάνω σε αυτή τη σκηνή είναι δύο πρόσωπα. Η σκηνή αυτή είναι, θέλετε, το περιβάλλον της οικογένειας. Θέλετε, οπωσδήποτε όμως αυτό θα συμβεί, θα εσωτερικευτεί η σκηνή και θα έρθει, θα μπει στη συνείδηση του παιδιού. Και το παιδί θα φιλμογραφεί όλα αυτά που βλέπει μέσα στην οικογένεια.
Και εκεί θα το βοηθήσουμε να αναπτυχθεί ή θα το καταδικάσουμε. Εδώ λοιπόν μέσα στη συνείδηση αναπτύσσονται στη σκηνή αυτή διαπροσωπικές σχέσεις. Ο μπαμπάς και η μαμά, οι δύο θα παίξουν, θα διαδραματίσουν κάποιους σημαντικούς ή πιο επουσιώδεις ρόλους. Έτσι λοιπόν θα αρχίσει να δημιουργείται μία δυναμική σχέση. Επιτρέψτε μου να διαβάσω από κάποιον πιο ειδικό, τον Καρλ Χουιτέκερ, καθηγητή της ψυχιατρικής στο Πανεπιστήμιο του Ινσκόνσιν, ο οποίος είναι εκπρόσωπος της οικογενειοθεραπείας. Πριν προχωρήσω σε αυτό, να σας πω δύο κουβέντες για αυτό το θέμα. Είναι σύμφωνα με τη θεωρία αυτή, όταν κάποιος θέλει να αντιμετωπίσει ένα ψυχολογικό πρόβλημα του παιδιού, θα έχετε δει τα παιδάκια. Να πω μερικά παραδείγματα. Ένα παιδάκι τρώει τα νύχια του, είναι η ονειχοφαγία, έτσι. Σε μικρή ηλικία, ένα άλλο έχει διάφορα τικ τα οποία έχει. Μια άλλη κοπελίτσα, ο δάσκαλος, όσοι είναι από εμάς εκπαιδευτικοί, θα βλέπει. Μιλάει ο δάσκαλος και το κοριτσάκι γυρίζει. Γυρίζει τα μαλλιά, τάκ, τραβάει. Κάποτε σε φαλακρίνει ένα κοριτσάκι, επειδή τράβαγε τα μαλλιά. Μα δεν το ξέρεις. Αυτό λέγεται τριχοτιλομανία. Είναι μια νευρωσικού τύπου αιτισματική νεύρωση, τη λέμε. Έχει κάποιο πρόβλημα το παιδί εδώ πέρα στην περίπτωση αυτή. Αλλά λέει η θεωρία αυτή, δεν θα αντιμετωπίσεις τόσο το πρόσωπο, αλλά θα πας να δεις ποιο είναι το πρόβλημα. Μπορεί να συγκρούονται στο σπίτι ο μπαμπάς και η μαμά και να βγει το πρόβλημα με τραυματισμό στο παιδί. Μπορεί να συγκρούονται οι δύο και να δει αυτή την αυταρχικότητα, να έχει ένα αυταρχικό πατέρα που να συμπιέζει την προσωπικότητα του παιδιού και το παιδί αυτό να αρχίσει να τρώει τα νύχια του ή να αρχίσει σε μια ηλικία πέραν των 3-4 ετών να είναι ενουρητικό και να βρέχει το στρώμα του και να τρέχουμε σε ψυχολόγους και ψυχιάτρους. Θα δούμε τις σχέσεις μέσα στην οικογενειακή σκηνή. Παρουσιάζουν την οικογένεια με ένα μομπίλ. Θυμηθείτε εσείς οι παλαιότεροι στη δεκαετία του 60, αν ενδιαφερόσαστε για την τέχνη, τι είναι τα μομπίλ και τι είναι η οικογένεια. Σκεφτείτε βέρδιες σιδερένιες και στην άκρη βάλτε νάιλον κλωστούλες και βάλτε εκεί κουκλίτσες. Μία βέργα εδώ, μία εδώ, μία εδώ και βάλτε και από έναν πύρο που συνδέει αυτά. Αυτό είναι πάρα πολύ ευαίσθητο και κινείται έτσι. Αυτό το χαρακτηριστικό που έχει μέσα η οικογένεια λέγεται ομοιόσταση. Είναι μια πάρα πολύ λεπτή σχέση και ισορροπία. Εάν διαταραχθεί αυτή, η ισορροπία έρχεται και δημιουργεί προβλήματα ψυχικής φύσεως στο παιδί. Θα σας πω τούτο. Αυτοί οι ειδικοί μιλούν και λένε το εξής. Φανταστείτε αυτό κρεμασμένο με τις κουκλίτσες να παίζει. Θα παίξει, κάπου θα ηρεμήσει. Αυτή είναι η ομοιόσταση. Είναι η ψυχική υγεία και η ισορροπία στην οικογένεια. Μέσα από τις σχέσεις. Σε κάποια στιγμή λοιπόν, εάν ανοίξουμε το παράθυρο και φυσήσει ένας δυνατός αέρας, όπα αυτό θα αρχίσει να παίζει. Εάν πει ένα χέρι με ένα ψαλίδι και κόψει μια κούκλα, αυτό θα μπαλατζάρει. Το χέρι αυτό είναι ο θάνατος και παίρνει πρόωρα τον μπαμπά ή τη μαμά. Ο αέρας που θα φυσήσει είναι η βιαιότητα του πατέρα καμιά φορά και θα δούμε σε παιδιά που έχουν διαφυλετική διαταραχή στη διαμόρφωση της προσωπικότητας και της συμπεριφοράς του ομοφυλόφιλου, αυτό το τελευταίο, τι σημασία έχει. Εδώ μέσα λοιπόν πολλά μπορούν να μπουν και μέσα από αυτές τις διαδικασίες να διαταραχθεί το σύστημα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι η κατάσταση του συστήματος επηρεάζει το μέλος, δηλαδή τα παιδιά, τα πρόσωπα. Και η κατάσταση κάθε μέλους επηρεάζει και τα άλλα μέλη και το σύστημα ολόκληρο. Φανταστείτε έναν μπαμπά διαβητικό, που συνήθως ο ζαχαροδιαβήτης δημιουργεί μια ιδιορυθμία στη συμπεριφορά, πόσο νευρικός γίνεται, και βάλτε ένα παιδί πόσο μπορεί να μελετήσει και πόσο μπορεί να έχει την ηρεμία αυτή. Για να βάλουμε τα διαζύγια και να βάλουμε όλα αυτά. Εδώ λοιπόν έρχεται ο Καρλ Χουιτέκερ, εκπρόσωπος αυτής της θεωρίας, και μας λέει: ακούστε, οι βασικές στιγμές της επιστήμης που παρακολουθούν την οικογένεια και τους ρόλους των γονέων. Τα πρώτα χρόνια μετά το 1950 ανακαλύψαμε πως οι ψυχικά ασθενείς έχουν μητέρα. Ασφαλώς και έχουν μητέρα, αλλά εδώ η έννοια του έχουν είναι ότι είναι υπεύθυνοι για την ψυχική διαταραχή στη συμπεριφορά του παιδιού. Και για μεγάλο διάστημα βλέπαμε τη σχέση μάνας παιδιού σαν τον κύριο έναχο της ψυχικής διαταραχής. Τη μητέρα εδώ τη χαρακτηρίζουν ως σχιζοφρενογόνο μητέρα. Λοιπόν, όλα τα βάρη στη μαμά, χτυπάτε όλη τη μαμά.
Δεν είναι μια πραγματικότητα αυτή, δεν είναι μεταβάριστη μητέρα. Ακούστε όμως τι έγινε παραπέρα. Λίγο αργότερα διαπιστώσαμε πως οι νέοι αυτοί άνθρωποι είχαν και πατέρα. Άρα εστράφει το ενδιαφέρον στο άλλο πρόσωπο μέσα στο σύστημα, μέσα σε αυτό το σύστημα με τις κούκλες που είπαμε. Και πατέρα, υπεύθυνος και ο πατέρας. Αλλά δεν στάθηκε εκεί. Λίγο αργότερα η έρευνα έφτασε σε μια πιο ενδιαφέρουσα διαπίστωση. Τα παιδιά που παρουσίαζαν συγκρούσεις και προβλήματα στη συμπεριφορά είχαν και οικογένεια. Και αυτό το τελευταίο είναι στο οποίο σταματάει η παιδαγωγική και η ψυχολογία. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό. Είχαν κυρίως οικογένεια. Σε κάθε περίπτωση προϋπήρχαν από καιρό σοβαρές δυσκολίες στη συζυγική ζωή των γονιών. Στο υπόβαθρο κάθε περίπτωσης υπεκρύπτεται κάποια συζυγική σύγκρουση. Το παιδί μόλις πάθαινε, παρουσίαζε έξαρση ψυχασθένεια, αμέσως το πήγαινα στην κλινική και μόλις ήταν κάτω από τις συνθήκες αυτές, συμφιλίωσε ο παπάς και η μαμά, σήμα το κεφάλι, ο γιατρός, οι γιατροί, η κλινική, πηγαίναμε όλοι. Μόλις παίρναμε λίγο χαρά και το παιδί έβγαινε, πάλι τα φαγώματα, πάλι σύγκρουση, για να ξανάρθει πάλι το παιδί να κυλήσει και να γίνεται ένας φαύλος κύκλος και μέσα στο φαύλο κύκλο να ζούμε δυστυχισμένοι όλοι. Αυτή είναι η αντιμετώπιση. Κυρίως κρατήστε λοιπόν θα μας χρειαστεί για τα παραπέρα. Είχε πατέρα, είχε μητέρα, κυρίως μας ενδιαφέρει, σβήστε τα άλλα, η οικογένεια. Δηλαδή όλοι μαζί είμαστε συνυπεύθυνοι για αυτό που θα προκύψει αργότερα. Μία άλλη της αυτής θεωρίας, η Βιρζινή Σατήρ, στο βιβλίο της «Πλάθοντας ανθρώπους» λέει κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Από 5 χρονών τα αποφάσισα πως όταν μεγαλώσω θα γίνω μυστικός αστυνόμος των παιδιών για την παρακολούθηση των γονιών. Δεν ήξερα τι ακριβώς θα αναζητούσα, μα καταλάβαινα πως γίνονται στις οικογένειες πολλά που δεν τα βλέπει το ανθρώπινο μάτι. Υπήρχαν ένα σωρό ενίγματα που δεν ήξερα πώς να τα λύσω. Τώρα, ύστερα από τόσα χρόνια και αφού δούλεψα με χιλιάδες οικογένειες, συναντώ ακόμα πάρα πολλούς γρίφους. Έμαθα πολλά από τη δουλειά μου και η γνώση παρέχει νέες δυνατότητες και νέες κατευθύνσεις στις έρευνες. Το βλέπω καθαρά πια πως η οικογένεια αποτελεί ένα μικρό κόσμο, τη μικρογραφία του κόσμου. Ακούστε του το δω, αγαπητοί μου φίλοι, απόψε και κλείστε το μέσα στην καρδιά σας. Να αλλάξω τον κόσμο σημαίνει να αλλάξω την οικογένεια. Επιτρέψτε μου να το επαναλάβω. Να αλλάξω τον κόσμο σημαίνει να αλλάξω την οικογένεια. Το λέει μια γυναίκα που είναι μοναδική στον τομέα της και έχει θεραπεύσει χιλιάδες ζευγάρια, νομίζω τότε που έγραφε το βιβλίο, 6.000 ζευγάρια ανθρώπων. Με παγόβουνο μοιάζει, λέει, η οικογενειακή ζωή. Οι περισσότεροι έχουν υπόψη τους το 1/10 πάνω κάτω από όσα συμβαίνουν, ό,τι δηλαδή βλέπουν και ακούνε. Φανταστείτε ένα παγόβουνο να το παρασέρουν τα κύματα και να πηγαίνει προς τα κάτω σιγά-σιγά. Και εμείς βλέπουμε την κορφή του. Αλλά ακούτε τι λέει παρακάτω. Μερικοί υποψιάζονται ότι ίσως να υπάρχει και κάτι άλλο. Μα δεν ξέρουν τι ακριβώς, ούτε έχουν ιδέα με ποιο τρόπο θα μπορούσαν να το ανακαλύψουν. Η άγνοια βάζει καμιά φορά την οικογένεια σε επικίνδυνη πορεία. Όπως η τύχη του ναυτικού εξαρτάται από τη γνώση του πως ο κύριος όγκος του παγόβουνου απλώνεται κάτω από την επιφάνεια, έτσι και της οικογένειας η τύχη εξαρτάται από την κατανόηση των συναισθημάτων και των αναγκών που βρίσκονται κάτω από τα καθημερινά περιστατικά της οικογενειακής ζωής. Ας περπατήσουμε λοιπόν λίγο και πάνω στο παγόβουνο και κυρίως κάτω από το παγόβουνο. Τι διαδραματίζεται μέσα στην οικογένεια? Μέσα στην οικογένεια διαδραματίζονται κάποιοι ρόλοι. Από τις δικές μας επιστήμες επιτρέψτε μου να τους ταξινομήσω. Σε πρώτο επίπεδο είναι η ρόλη του πατέρα. Είναι η λεγόμενη ρόλη του γονέα. Εκείνου που κατά σάρκα είναι υπεύθυνος, αλλά και από πλευράς νομικής, αν θέλετε, και ηθικής και κοινωνικής, είναι ο υπεύθυνος που θα καλύπτει στη ζωή και θα δέχεται, θα το έχει το παιδί ως πρότυπο και από εκεί θα δέχεται όλη τη θαλπορή και την κάλυψη. Παράλληλα όμως, κρατήστε τούτο, είναι σημαντικότερο, είναι ο πατέρας και ο επιστήμων και ο εργάτης που έχει μια σειρά επαλληλία ρόλων, το ένα επάνω στο άλλο. Εδώ στη Μακεδονία ακούω, έτσι δεν είναι σεβασμιότατο, ότι έχουμε νεαρότερα ζευγάρια. Πατρεύονται νωρίς από
κάτω στην Ελλάδα. Επίσης στην Κύπρο έχω δει ότι είναι πολύ πιο νέα ζευγάρια. Άρα έχω πολύ σύντομα και το ρόλο, κοιτάξτε τι ωραίο θα είναι, ο μπαμπάς να είναι στρατιώτης. Ξέρετε τι ωραίο είναι ο μπαμπάς να είναι στρατιώτης. Δημιουργεί ελπίδα, δημιουργεί μια άλλη εικόνα. Ο ρόλος της αρενοπότητας λοιπόν είναι κάτι άλλο σημαντικό και το υπογραμμίζω αυτό. Φεύγω από τον μπαμπά. Έρχεται ο ρόλος της μαμάς. Η μαμά τα τελευταία χρόνια έχει φύγει λίγο από το σπίτι. Δεν είμαι οπισθοδρομικός, ούτε θα ήθελα να έρθω σε σύγκρουση με τις κυρίες που αποτελούν το λεγόμενο φεμινιστικό κίνημα. Απλώς κάνω μία διαπίστωση και λέω το εξής, χωρίς να βάζω κάποια χρειά αξιολογική, ότι η γυναίκα και είναι πολύ ωραίο, βγήκε, άρχισε να ασχολείται με την εργασία, έχει βγει από το σπίτι και παίζει, διαδραματίζει και άλλους ρόλους πολύ σημαντικούς. Παραδείγματος χάρη, σημειώνω εδώ, βλέπουμε ότι έχει μία συμμετοχή στα αγαθά της παιδείας που δεν υπήρχαν παλαιότερα. Ψάξτε τα πανεπιστημιακά βιβλία να δείτε πόσοι ενεγράφονται στην ιατρική σχολή, πόσες γυναίκες. Στη σχολή τη δική μας, ήσαν δασκάλες παραδοσιακά πράγματα και τέτοια. Μετά στη νομική σχολή, κύριε Εισαγγελέα, τι γινότανε, κύριε Γραμματέα, στη νομική σχολή ήταν καθαρά ανδροκρατούμενος. Όπως σήμερα στη σχολή τη δική μας είναι όλο γυναικείος πληθυσμός. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι και στο επάγγελμα και στη διοίκηση και στην πολιτική και στο στρατό και αν θέλετε και στο διάστημα βγήκε η γυναίκα τον τελευταίο καιρό. Έτσι έχω τους ρόλους της μητέρας που είναι ρόλοι περισσότερο διαπροσωπικών σχέσεων, συναισθηματική ρόλη, ρόλη λεπτότερης ψυχικής επαφής, αλλά θα έλεγα και με αποτέλεσμα να λιώνεται λίγο η παιδευτική λειτουργία της οικογένειας. Ο τρίτος ρόλος είναι ο λεγόμενος ανδρογυνικός ρόλος. Η Εκκλησία μας δίνει την εικόνα και οι δύο έσονται η σάρκα μία. Μέσα από αυτό το μυστήριο που βασίζεται ακριβώς στην πιο επιστημονική διαπίστωση, είναι, για μένα είναι ο πιο καθοριστικός λόγος και οι δύο έσονται η σάρκα μία. Είναι συγκλονιστικό αυτό το πράγμα, όπου βλέπουμε εδώ την εξυπόνηση μιας συλλειτουργίας, τη συνένωση των δύο μέσα την αγάπη, την εξυπόνηση μιας συλλειτουργίας αφομοιωτικής, αλλοτριωτικής αλλήλωσης, θα έλεγα, δείστε το δεύτερο, όπου οι δύο αλλοιώνονται μέσα στη χάρη του Πνεύματος του Θεού και χέρι-χέρι προβάλλουν κάτι το ενωμένο. Φανταστείτε τώρα να μην υπάρχει αυτός ο τελευταίος ρόλος, τι άλλες επιπτώσεις και δυσλειτουργίες μπορούν να προκύψουν εδώ. Επιτρέψτε μου, αγαπητοί μου φίλοι, επειδή μου αρέσει πάντοτε η ποίηση, να διαβάσω και στις κυρίες που έχουν το χέρι τους απλωμένο και είναι ο σύζυγος από την άλλη μεριά, να διαβάσω το μικρό αυτό ποίημα, ένα στίχος. Μέσα σε αυτή την πορεία, που είναι μια κοινή πορεία μετάγγισης ζωής στο παιδί, αυτό σημαίνει το χέρι-χέρι, οι δύο η σάρκα μία, είναι μια προσφορά και αυτοθυσία των δύο μαζί. Ακούστε τι λέει ο ποιητής. Κοίταζε προσεκτικά τη γυναίκα του, ασφαλώς αυτή την πορεία, και συμπληρώνω, την κοίταζε χρόνια. Παρατηρούσε τις ρητίδες. Παρατηρούσε τις ρητίδες που βάθαιναν γύρω από τα μάτια της. Μια τούφα από τα μαλλιά της που άφηνε πια το χρυσό χρώμα, προτιμώντας το λευκό. Αυτό είναι η ζωή. Ένα τίποτα. Ναι, ένα τίποτα είναι η ζωή, του ψιθυρίζει ο άλλος επίμονα, προσπαθώντας έντεχνα να το ρίξει στην απελπισία. Γύρισε το βλέμμα προς τα εκεί που διαισθάνθηκε τη διαβολή. Άδικα χάνεις την ώρα σου μαζί μου, ψιθύρισε, σφίγγοντας τη χούφτα το κουμποσκίνητο. Μέσα σε αυτή την πορεία έρχονται και οι ρητίδες, έρχονται και τα άσπρα μαλλιά. Αλλά έρχεται και η ανάσταση μιας καινούργιας ζωής. Αυτή είναι η ρόλη σε γενικές γραμμές. Τι συμβαίνει τώρα μέσα στο οικογενειακό πλαίσιο? Το οικογενειακό πλαίσιο για μας είναι ένα καθαρά σχολείο. Μιλάμε για το education familial, education domestique, κάτι που στην Ευρώπη τα τελευταία χρόνια αποτελεί επίκεντρο του ενδιαφέροντος όλων των σπουδαστών.
Παλαιότερα ξέχασαν την οικογένεια και αυτές τις λειτουργίες. Σεβασμιότατε και Άγιοι Πατέρες, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι σε όλη την Ευρώπη θέλετε λίγο το AIDS που ήρθε, θέλετε λίγο άλλη κίνδυνη από αυτές τις διαλυτικές τάσεις που υπάρχουν. Έστρεψε το ενδιαφέρον των ανθρώπων της ψυχολογίας και της παιδαγωγικής στην οικογένεια. Και έτσι βλέπουμε ότι πυκνώνουν τα αμφιθέατρα των σπουδαστών και τα βιβλία τα σχετικά με τα θέματα αυτά. Όλοι αυτοί μιλούν λοιπόν για ένα σχολείο. Και ποιες είναι οι λειτουργίες που γίνονται σε αυτό το σχολείο? Επιτρέψτε μου να πω πρώτη παρατήρηση. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι στα 5 πρώτα χρόνια της ζωής του ανθρώπου, άρα ποια είναι η ευθύνη η δική μας, είναι τεράστια η ευθύνη. Στα 5 πρώτα χρόνια μπαίνει η σφραγίδα της προσωπικότητας. Αλλάζει μετά η προσωπικότητα. Βέβαια, διευρύνεται με την παιδεία και με αυτά που δέχεται ο άνθρωπος. Αλλά το βασικό θεμέλιο, φτιάχτε ένα σπίτι, να έχει ωραίο θεμέλιο, δεν θα το ρίξει τίποτα. Όταν είναι σαθρό το θεμέλιο θα πέσει. Η προσωπικότητα λοιπόν μπαίνει στα πρώτα 5 χρόνια και είναι τεράστια σημασία σε αυτή η δόμηση. Και τον υπηαγωγείο θέλετε, βεβαίως και τον υπηαγωγείο θα παίξει ένα ρόλο. Μα η πρώτη είναι ο μπαμπάς και η μαμά. Η αμόρφωτη κατά κόσμο, ο μπαμπάς και η μαμά, αλλά οι δύο πιασμένοι χέρι-χέρι, που θα γερνάνε και θα ρητηδιάζουν. 5 πρώτα χρόνια. Και γιατί είναι σημαντικό αυτό το περιβάλλον? Για τους εξής λόγους, για τις δικές μας τις λεγόμενες ανθρωπολογικές επιστήμες. Διότι εκεί η ύπαρξη των ιδιαίτερων φυσικών δεσμών, δηλαδή η εξαίματος, αντί λέμε το αίμα μιλάει, μπορεί να είναι δυο άγνωστοι που να συγκεντρωθούν, να συνενωθούν μετά από χρόνια. Η καρδιά μιλάει, το αίμα μιλάει, είναι ο πατέρας και η μητέρα. Ποιος δάσκαλος μπορεί να παίξει τέτοιο ρόλο όσο ο πατέρας και η μητέρα? Εδώ λοιπόν, ασεβασμιότατε, δεν είναι τυχαίο. Στις 2 δεν είχαμε τη γιορτή της μητέρας. Είναι επίκαιρο επομένως το θέμα μας. Να κύριε Γραμματέα, είναι επίκαιρο λοιπόν στη γιορτή. Ας το κάνουμε έτσι, τέλος πάντων. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ. Αυτή η συγγένεια εξαίματος δημιουργεί μια αμεσότητα σχέσεων, μια κοινότητα ζωής. Ένα πνεύμα στοχής που δεν υπάρχει στο σχολείο, στην εκπαίδευση του σχολείου. Από πλευρά συναισθηματική, κάτι πάλι πολύ σημαντικό. Δημιουργεί συναισθηματικούς δεσμούς, περισσότερο τρυφερότητας, ευσυγκινησίας, αυστηρότητας, δημιουργεί τις περίφημες σχέσεις πατρότητας, μητρότητας, υιότητας. Όλη αυτή η μεγάλη παιδαγωγή είπαν, όπως είναι η Μοντεσόρη, όπως είναι ο Ντεκρολί που δεν ξεπεράστηκαν ποτέ, ότι ποτέ ο δάσκαλος δεν θα επιτύχει αν δεν περάσει στο μοντέλο της σχέσης πατρότητας, μητρότητας, υιότητας. Όταν ο δάσκαλος δώσει ψυχή και αίμα από την καρδιά του, τότε θα είναι ο δάσκαλος ο επιτυχημένος. Εδώ όμως παρατηρώ και κάτι άλλο. Μερικές φορές προχωράμε σε καταστάσεις της λειτουργίας. Οι δικοί μας μιλούν για «nœud de relation». «Nœud de relation» ή «nœud de vipère», όπως λέγεται, ή «cordon ομπιλικό», είναι ομφάλιος λόρος, σχέσεις εχειδνών, σαν και αυτό που ο Μέγας Αλέξανδρος, το «nœud de relation», είναι αυτό που κόβεται μόνο με σπαθί. Είναι για την αγάπη σου. Μας αγαπάει η μαμά και σε σφίγγει και σε σφίγγει και σε σφίγγει. Είναι συμβασμιότατα αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Είναι η υπερβολική αγάπη. Αγαπώ το παιδί μου. Είναι οι σχέσεις του ομφαλίου λόρου. Εδώ ακριβώς γίνονται τα μεγάλα και τα θανάσιμα σφάλματα από τους γονείς. Η μαμά του σήμερα θα γίνει η πεθερά του αύριο, που θα βάλει το χέρι της, θα βάλει την ουρίτσα της, ας πούμε, έχει άλλη σημασία η ουρίτσα, μέσα ακριβώς στο ζευγάρι και θα το διαλύσει με όλες τις άλλες συνέπειες οι οποίες ακολουθούν. Οι μεγάλες στιγμές της παιδευτικής λειτουργίας που διαδραματίζονται αυτοί οι ρόλοι είναι δύο. Η μία που την ξέρουμε ξεκινάει και φτάνει μέχρι το δημοτικό σχολείο, η λεγόμενη λατάνς περίοδος της λανθάνουσας σεξουαλικότητας, όπου το παιδί είναι ήρεμο, αφήνεται στους γονείς και λέγεται αυτή χρυσή περίοδος της παιδαγωγικής. Δεν μας ακούει το παιδάκι, μας ακούει, μας ακούει, έρχεται μαζί μας, έρχεται μαζί μας. Φτιάνουμε, λέει, μου λέγει ένας φίλος μου, ωραίο εξοχικό και έρχονται τα παιδιά, παίζουν, πάμε στην εκκλησία. Αλλά μετά από λίγα χρόνια μείνει παιδί μας έρημο. Δεν μας ακολουθούν. Ακολουθούν τους δικούς τους δρόμους. Ερημιά στο σπίτι. Έρχεται η εφηβεία. Και όταν έρθει η εφηβεία, τότε αρχίζει η αμφιβολία, αρχίζει η επανάσταση, αρχίζουν τα μεγάλα ερωτηματικά. Ηλικία 11, 12,5, 13, 15, 18, αυτοκατάφαση, επανάσταση, πρωτοτυπία. Όλα αυτά τα οποία θα γυρίσουμε στη συνέχεια, αγαπητοί μου φίλοι, είναι πολύ.
Ποιες είναι τώρα αυτές οι λειτουργίες? Μερικές παρατηρήσεις για τη μεθοδολογία που χρησιμοποιούμε. Η μεθοδολογία μας παραδοσιακά είναι ο λόγος, ο παιδευτικός λόγος. Σήμερα οι επιστήμες μας λένε, και το ξέρουμε αυτό και στο σχολείο, ότι ο λόγος χρεοκόπησε, έχει χρεοκοπήσει. Επιτρέψτε μου, σεβασμιότατε, να το τονίσω ότι έχει χρεοκοπήσει και στην Εκκλησία και πιστεύω ότι εκείνο που λείπει είναι το βίωμα και το παράδειγμα. Επομένως, ερχόμαστε ακριβώς αυτό που είναι, έχει χρεοκοπήσει και μπορώ να το πω και εγώ, γιατί είμαι Εκκλησία και πάσχω και πονώ. Δεύτερον, βγάζω παιδαγωγούς και είμαι υπεύθυνος διότι έχουμε χρεοκοπήσει στο σχολείο. Κάναμε υπαλλήλους, με συγχωρείτε πάρα πολύ και θα το ξέρετε, που κοιτάνε την ώρα τους μόλις χτυπήσει το κουδούνι να φύγουν. Εξαιρούνται οι παρόντες, διότι αφού μπήκαν μέσα και είναι εδώ, είναι ενσυνείδητη παιδαγωγή. Έτσι, λοιπόν, έχω εγώ, ρίχνω το λίθο απέναντί μου. Πετροβολώ τον εαυτό μου αυτή τη στιγμή, γιατί εγώ είμαι ο υπεύθυνος που φτιάχνω τους παιδαγωγούς. Όταν λέω εγώ, εμείς, η Πανεπιστημιακή, έτσι δεν είναι? Αυτή τη στιγμή λοιπόν λειτουργούμε με το βίωμα και ακούστε μερικά πράγματα στη μεθοδολογία. Είναι ο λόγος. Είναι το βίωμα. Είναι, θα έλεγα, αυτός που λέγεται μη λεπτικός κώδικας. Δηλαδή είναι η σιωπή. Η σιωπή είναι ο πιο μεγάλος διδακτικός και θεραπευτικός λόγος. Δεν θα πρέπει οι γονείς να μιλούν πάντοτε. Θα πρέπει να σιωπούν. Και όταν σιωπούν, διδάσκουν, λένε οι μεγάλοι πατέρες Εκκλησίας και για τους γεροντάδες εκείνους που διδάσκουν με τη σιωπή τους. Είναι, αν θέλετε, αυτό που το ονομάζουμε παρουσία-απουσία ή απουσία-παρουσία. Ο Θεός είναι παρόν, αλλά είναι και απόν. Και όμως τον αγαπάμε και τον σεβόμεθα. Το ωραίο είναι ο πατέρας να ζει. Αλλά άμα πεθάνει ο πατέρας και αφήσει πίσω του ωραίες μνήμες, ξέρετε τι σημαντικό είναι? Ζούμε με τις μνήμες, παραδοσιακές οικογένειες, με τον παππού εκεί στην οικογένεια, στη φωτογραφία, στη γωνία, με τις μνήμες. Απουσιάζει ο πατέρας, είναι πάντοτε παρόν. Απουσιάζει η μητέρα, είναι πάντοτε παρούσα. Εκείνο που θέλουν τα παιδιά, ξέρετε τι είναι? Να διαβάζει. Και την ώρα που διαβάζει, να ακούει διακριτικά το βήμα των γονιών να περνάνε δίπλα. Μα το ξέρω, το έχω ζήσει. Μου απουσιάζουν οι γονείς δίπλα. Και σε κάποια στιγμή διακριτικά, όχι πολύ, κύριε γραμματέα, έτσι να πιάνετε το παιδί σας. Ελαφρά. Ένα μικρό άγγιγμα. Και το άγγιγμα αυτό είναι λυτρωτικό, είναι θεραπευτικό. Και με το άγγιγμα αυτό να έρθει και μια πορτοκαλάδα, ένα καφέ σε μια στιγμή. Είναι το ενδιαφέρον που ζωντανό εκδηλώνεται εκείνη τη στιγμή. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό δεν θέλει γράμματα, ούτε πανεπιστημιακό πτυχίο. Γιατί όταν έχω γράμματα πολλά και πανεπιστημιακό πτυχίο, δεν θα κάνω αυτό το πράγμα. Τα γράμματα με έχουν αποστεώσει, με έχουν κάνει πέτρινο, μονολυθικό, άχρηστο πολλές φορές. Και προχωρώ. Υπάρχει ένα βιβλίο πάρα πολύ σημαντικό. Το βιβλίο αυτό είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά. Η γονή ζωντανό Ευαγγέλιο. Ακούστε λοιπόν τι λέει αυτό το βιβλίο. Το Ευαγγέλιο της οικογένειας είναι η ζωή των γονέων. Είναι Ευαγγέλιο ζωντανό και επίκαιρο, που διαβάζουν κάθε μέρα τα παιδιά στη συμπεριφορά των γονέων. Επαληθεύουν στις επιλογές του πατέρα και της μητέρας και ανακαλύπτουν στην καθημερινή πραγματικότητα. Ακούστε, ένα βιβλίο είσαστε όλοι, είμαστε όλοι, και διαβάζουν κάθε μέρα τα παιδιά. Είναι το πιο σπουδαίο Ευαγγέλιο, εφόσον μαζί με τις μνήμες της αγάπης προς τον πατέρα και τη μητέρα θα μείνει εντυπωμένο για πάντα στην καρδιά των παιδιών. Επιτρέψτε μου, πάτερ μου, αυτό το απευθύνω σε όλους τους πατέρες, ένα ποίημα το οποίο πάλι, γιατί εγώ είμαι λίγο ποιητής, μ' αρέσει και η μουσική και η ζωγραφική και το ποίημα, πάλι από μια λεπτή ψυχή, είναι η μνήμη από έναν πατέρα. Και ο πατέρας είναι ιερέας αυτή τη στιγμή, γι' αυτό τα αφιερώνω σε εσάς. Ακούστε λοιπόν τι λέει για το ζωντανό Ευαγγέλιο και για τις μνήμες. Τηρουμένων κάποιων αναλογιών, και όλοι εμείς οι γονείς είμαστε ιερείς, ένα θυσιαστήριο, το θυσιαστήριο της οικογένειας, έτσι. Ακούστε τούτο το ποίημα. Λέει, μετράω τις μέρες που πέρασαν, τις άλλες που θα έρθουν, δεν τις ξέρω. Μετράω τις λύπες μου, εκείνες που έρχονται δεν τις γνωρίζω. Οι χαρές μου λίγες και έχουν αποκοιμηθεί στα παιδικά μου τετράδια. Αυτές πάντως που διασώθηκαν και λαμπυρίζουν στη φαντασία μου σαν αστέρια ακίνητα, είναι οι χαρές που ένιωθα κάθε φορά γυρνώντας από την εκκλησία του χωριού μου. Ήταν τότε που είχα κοινωνήσει από τα χέρια του πατέρα μου, του ποιητή. Ο πατέρας ήταν ιερέας.
και είναι οι ίδιες χαρές που πάνε τώρα να γίνουν τα ποιήματά μου. Οι μνήμες αυτές είναι ζωντανές για κάθε παιδί. Εδώ η ψυχολογία, η λεγόμενη και η εκπαιδευτική ψυχολογία αλλά και η θρησκευτική ψυχολογία μιλάει για μια διαδικασία που λέγεται διαδικασία της διδινιζασιών, δηλαδή της θεοποίησης του πατέρα. Ακούστε δηλαδή τι συμβαίνει. Το μικρό παιδί στη συνείδηση του παιδιού, επειδή είναι αδύναμο το παιδί, θέλει να μυθοποιείται. Το ανεβάζει λοιπόν στη συνείδηση επάνω σε ένα βάθρο στην παιδική ηλικία. Και από εκεί εξαρτάται και παίρνει εσωτερικεύει. Φανταστείτε λοιπόν, αν εμείς ήμασταν άξιοι και εκείνο μας ανεβάζει επάνω, τι θα συμβεί τώρα. Εκεί λοιπόν μέσα στη διαδικασία της μυθοποίησης έρχεται στην εφηβεία, τότε που αναπτύσσεται η ορθή λογική, η απομυθοποίηση. Πρέπει να γίνει, βέβαια. Κάποια στιγμή το παιδί θα βρεθεί στην πραγματικότητα. Αλλά να μας κατεβάσει ήρεμα, ωραία, μην χτυπήσουμε από εκεί. Γιατί πολλές φορές συντρίβει το είδωλο που έφτιαξε. Και πότε το συντρίβει, θα το δούμε παρακάτω. Πολλές φορές, παιδιά, πολύ θρησκευμένων ανθρώπων θα δούμε, γίνονται άπιστοι. Πολλοί πίστεψαν και ανέβασαν επάνω. Αλλά και σαν τον πατέρα του να κλαίει. Έτσι σαν τον πατέρα του να πατά τη μητέρα του. Ήταν τέτοιε αντιφάσει μέσα στη ζωή και στο λόγο. Η ζωή μου και η ζωή του παιδιού κάτι άλλο. Και τον κρέμισαν από το βάθρο αυτό. Και έγιναν άσυλοι. Κάποτε, κύριε εισαγγελέα, συνελήφθη στη Σόλωνο μια κόρη ενό συναδέλφου σα να σπάζει βιτρίνε. Και την έπιασαν και εκεί είδαν. Δεν ξέρω αν το επάγγελμά σα φτιάχνει μια σκληρότητα. Θέλει μια πειθαρχία στη ζωή. Κάποιο μα παραφέρνει, κυρίω εμά του εκπαιδευτικού, του δικαστικού, και μα κάνει σκληρού στη ζωή. Και θέλουμε έναν τέτοιο τύπο, και τα παιδιά αντιδρούν σε αυτή την αυταρχικότητα. Προχωρώ. Βλέπω και το ρολόι τι τρέχει. Έχω χρόνο ακόμα, εντάξει. Επομένω. Εντάξει. Λοιπόν. Εδώ λοιπόν φτάνουμε σε ένα σημείο που θέλω να δω αυτές τις λειτουργίες. Ποιες είναι αυτές οι λειτουργίες? Οι λειτουργίες αυτές είναι καταρχήν πολύ νωρίς, είναι απλές λειτουργίες αυτοϋπηρέτησης του παιδιού που γίνονται είτε με λόγο είτε με το παράδειγμα. Είναι λειτουργίες κοινωνικής συμπεριφοράς, αγωγής υγείας, αγωγής τουαλέτας. Απλά πράγματα. Απλά καθημερινά πράγματα. Έτσι, παιδί μου, έτσι τρώμε. Όταν έρχεται ο άλλος θα σηκωθούμε. Είναι πολύ κακό να πούμε στο παιδί, είδατε τον κύριο, τον χαιρετήσατε. Του πληγώνει το παιδί. Να έχουμε φροντίσει να το έχουμε μάθει αυτό. Όταν κάθεται ο άλλος, να έχουμε μάθει να μην είμαστε εμείς παρόντες και να σηκώνεται στο τρόλαιο όταν δει. Μα δεν σηκώνονται, είναι στρογγυλοκαθισμένοι και μπαίνει ιερέας και δεν σηκώνεται κανένας. Από ποιον να ζητήσουμε την ευθύνη? Εδώ λοιπόν δεν έχουν γίνει βασικές αυτές λειτουργίες. Όταν τρώμε, δεν σηκώνουμε το πιάτο στη σούπα για να φάμε μέχρι τέλος. Η σούπα θα μείνει εκεί. Όταν τρώμε, μιλάμε συνήθως με κλειστό το στόμα ή αποφεύγουμε να μιλάμε. Αυτά τα λέμε ή δεν τα λέμε ή τα βιώνουμε και τα βλέπει και τα εσωτερικεύει το παιδάκι. Είναι βέβαια. Αυτά τα μαθαίνει εκεί πέρα, σε κανένα σχολείο, σε κανένα πανεπιστήμιο. Και είναι πολύ σημαντικά. Δεύτερη σειρά διεργασιών. Α, με συγχωρείτε, εδώ θα πω κάτι. Είναι ο τομέας που αγαπώ. Αυτό θα το κάνουν μια ζωή κάποιοι γονείς. Προσέξτε τι θα πω. Δεν θα πω να τους. Τίποτα άλλο. Που είχαν την ευλογία από το Θεό να πάρουν ένα στεφάνι παραπάνω από εμάς. Είναι οι γονείς που έχουν ένα ανάπηρο παιδί. Και το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Ένα ανάπηρο παιδί. Ένα παιδί σπαστικό. Ένα παιδί που μπορεί να είναι τυφλό. Να είναι βαρύκο. Να έχει μια διαταραχή συναισθηματική. Αυτοί οι γονείς. Μια ολόκληρη ζωή θα κάνουν έναν αγώνα για να μάθουν αυτό το παιδί. Ξέρετε ποιες κινήσεις να κάνει. Αν είναι ένα σπαστικό παιδάκι και έχει εγκεφαλοπάθειες και έχει τετραπλήγια, διπλήγια, ό,τι έχει. Για όχι τετραπλήγια, για τετραπλήγια θα μείνει στο καροτσάκι. Εν πάση περιπτώσει, όποια δυσλειτουργία εγκεφαλική ελάχιστη ή ό,τι έχει, θα δείτε θα κάνει την κίνηση αυτή. Να βάλει το παντελόνι, το πουκάμισο μες στο παντελόνι. Αν δεν την κάνει, εμείς τη θεωρούμε αυτονόητη. Θα γίνει ο αγώνας για την αυτοϋπηρέτηση. Να μπει στην τουαλέτα και να αυτοϋπηρετηθεί, να μπορέσει να ντύνεται, να κουμπώνεται, να χτενίσει τα μαλλιά του, ξέρετε, μεγάλη υπόθεση. Και θα νικήσει στη ζωή, αν το βοηθήσει μαζί με το λόγο, με κάποια εύλογη μορφή συμπεριφορά κοινωνική, να επιτύχει και αυτές τις λειτουργίες. Μεγάλο αγώνισμα. Επομένως πρέπει να μιλάμε για όλους. Λίγοι αυτοί,
αλλά και οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να ακούν αυτό που γίνεται εδώ. Και το λέω αυτό κυρίως για μας που τα θεωρούμε αυτονόητα. Είναι μεγάλες λειτουργίες που γίνονται στην οικογένεια. Δεύτερο, είναι η κοινωνικοποίηση. Η κοινωνικοποίηση είναι κάτι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, είναι το θέμα γλώσσας, ανάπτυξης ηθικής συνείδησης, σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, συμβουλευτικής ως προς τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Όλα αυτά θα τα δεχτεί ως πληροφορίες και θα τα ζήσει μέσα στο περιβάλλον. Θέλετε κάπου να μείνω? Θα μείνω σε δύο θέματα λίγο. Είναι το θέμα, σεβασμιότατε, της θρησκευτικότητας. Η θρησκευτικότητα του παιδιού μέχρι την εφηβεία είναι η θρησκευτικότητα χωρίς καμία αλλαγή την οποία βιώνουν οι γονείς. Ξέρετε πόσο σημαντικό είναι να δει τον παπά να διαδραματίζει τον παιδευτικό θρησκευτικό του ρόλο. Να θυμάται την ιερή μνήμη του πατέρα που λιβανίζει τα εικονίσματα. Του πατέρα που δεν είναι αυταρχικός και λέει σηκωθείτε όλοι, θα πάμε στην εκκλησία και κάπου με μια κακομοιριά, αλλά που έμαθε τα παιδιά με ευχαρίστηση να ξυπνάνε αυτά πρώτα. Του πατέρα εκείνου που συζητάει τα ωραία και διαβάζει το Ευαγγέλιο, που τον βλέπει να είναι δίκαιος, να στερείται, αλλά να κάνει την ελεημοσύνη του. Σήμερα η θρησκευτική ψυχολογία λέει το εξής. Επιτρέψτε μου που χρησιμοποιώ γνώση κοσμική και ανθρώπινη, αλλά θα δείτε ότι είναι σύμφωνη με την πίστη μας. Λένε ότι όταν διδάξουμε, αν θέλετε, τις βασικές αρετές που λέμε ιδιότητες του Θεού, ο Θεός είναι παντοδύναμος, ο Θεός είναι δίκαιος, όλα αυτά το παιδάκι δεν μπορεί να τα συλλάβει αφηρημένα. Αλλά πού θα τα δει? Θα τα δει μέσα από τη συμπεριφορά του πατέρα. Γιατί ο πατέρας είναι ο πρώτος. Και λένε, αν κάνουμε ένα πείραμα και βάλουμε ένα μεγάλο προβολέα εδώ και εδώ το πρόσωπο του πατέρα, θα δείτε πέρα, θα μεγιστηθεί και θα φτάσει στον τοίχο, θα γίνει πελώριο. Αυτή η μεγέθυνση είναι αυτό που καλύπτει το μεγαλείο τη συνείδηση του παιδιού. Μέσα από τον πατέρα θα περάσει, γιατί ο πατέρας μιλάει για τη θρησκεία. Ο πατέρας. Και κάτι άλλο που τολμώ να το πω και το έχω πει και αλλού, σεβασμιότατε, και δεν μου έχουν πει, άκρεστε μου αν κάνω λάθος. Πιστεύω ότι το δόγμα της Αγίας Τριάδος, που είναι πολύ δύσκολο και για μας όλους, αλλά για ένα μικρό παιδί, που είναι ακριβώς η απέραντη αγάπη και η ενότητα των τριών προσώπων, δεν διδάσκεται αλλιώς παρά μόνο μέσα από την ιερή αγάπη των τριών προσώπων της οικογένειας. Έτσι θα έρθει η εφηβεία. Στην εφηβεία θα αμφισβητήσει. Δεν θα γίνει άπιστος, θα αμφιβάλλει. Θα κρίνει και θα ξαναγυρίσει. Συνήθως οι νέοι γυρίζουν. Δεν είναι άπιστοι. Το άλλο είναι το θέμα της σεξουαλικής ανάπτυξης. Επιτρέψτε μου λίγο εδώ περισσότερο. Το θέμα της σεξουαλικής ανάπτυξης του ανθρώπου. Ο άνθρωπος ως προς το φύλο του αναπτύσσεται με κάποιες καταβολές, με έναν γενετικό προγραμματισμό από τη στιγμή της σύλληψης. Τότε παίζει ιδιαίτερο ρόλο το λεγόμενο σεξουαλικό χρωμόσωμο. Εκείνο θα παίξει το ρόλο. Εάν υπάρχει κάποια ασάφεια, η ασάφεια θα ακολουθήσει στη συνέχεια. Έχω λοιπόν ένα επίπεδο με τη σύλληψη όπου προγραμματίζεται ένας να γίνει άντρας ή γυναίκα. Έτσι, ξεκινάμε. Έχουμε τη γέννηση. Από τη γέννηση και μετά έχω μια συνεχή διαφοροποίηση. Ξέρετε οπωσδήποτε ότι σε μια στιγμή, στους δύο πρώτους μήνες προς το τέλος του δευτέρου μηνός, έχουν αρχίσει και διαφοροποιούνται τα σεξουαλικά χαρακτηριστικά. Εάν έχουμε μια αποβολή και δούμε το έμβριο, υπάρχει μια στιγμή που έχουμε όμοιους κυταρικούς σχηματισμούς. Δηλαδή, δεν θα γνωρίσουμε ότι το παιδί έχει φίλο. Δεν το γνωρίζουμε, δεν φαίνεται αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Σιγά-σιγά γίνονται οι διαφοροποιήσεις, τελειοποιημένος από πλευράς οργανικής, έτσι, σωματικής, θα βγει ο άνθρωπος, θα γεννηθεί και θα βγει στον κόσμο. Και από εκεί και πέρα θα πορευτεί. Και ανάλογα με τα δεδομένα που έχει, αναπτύσσεται προς το λεγόμενο γονατικό φύλο. Γονάδες είναι τα βασικά όργανα, τα οποία μέσα, αφού ενεργοποιηθούν στην ενίβωση, θα δώσουν στον άνδρα και στη γυναίκα τα βασικά χαρακτηριστικά να γίνει άνδρας και γυναίκα. Ωραία μέχρι εδώ. Τι φταίνε οι γονείς? Ακούστε όμως, δεν αρκεί μόνο ο γενετικός καμβάς και το κορίτσι από τη μια μεριά και το αγόρι. Και θα δείτε ότι θα φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο που θα σηκώνετε το τηλέφωνο, δεν το έχετε πάθει αγαπητοί μου φίλοι, και θα λέτε βρε, εσύ είσαι Σπύρο. Όχι, είμαι ο γιος του ο Νίκος. Μια τέτοια ηλιομορφία ως προς τη φωνή, που είναι χαρακτηριστικό δευτερεύον σεξουαλικό χαρακτηριστικό, ο τόνος της φωνής, η κίνηση, η στάση του σώματος, τα πάντα και λεπτότερες άλλες διεργασίες που δεν είναι το θέμα αυτή τη στιγμή. Είναι παρόν πάντοτε ο πατέρας για να παίξει αυτό το ρόλο. Είναι παρούσα η μητέρα για να παίξει αυτό το ρόλο.
Επιτρέψτε μου εδώ να μιλήσω λίγο για αρνητικούς ρόλους στον τομέα αρτώτα. Δύο μικρά παραδείγματα, τα οποία συνήθως οι γονείς εκείνοι που έχουν έναν ήρεμο βίο, οι γονείς εκείνοι που παρουσιάζουν ένα ελπτικό πρόσωπο συμπαθητικό, προσφέρονται για να ταυτιστούν. Συνήθως από τις έρευνές μας και από το χώρο της ψυχολογίας και της ψυχιατρικής ξέρουμε ότι οι γονείς που είναι αυταρχικοί βίαιοι, κυρίως μέθυσοι γονείς, είναι εκείνοι που δημιουργούν σε αυτή την εξέλιξη, τη διαφοροποίηση ως προς το φύλλο τεράστια προβλήματα. Κάποτε ήρθε ένας φοιτητής δικός μου, ήταν Χριστούγεννα, μετά τα Χριστούγεννα και μου λέει: αν είχα ένα όπλο θα αυτοκτονούσα. Πήγα, το σκέφτηκα να πέσω από το σπίτι, να αυτοκτονήσω, δεν μπόρεσα. Τι έχει, παιδί μου? Νομίζω ότι δεν είμαι τέλειος άντρας, είμαι ομοφυλόφιλος, αλλά πάλι ομοφυλόφιλος δεν είμαι. Η λεγόμενη διαφυλετική διαταραχή. Δεν αισθάνεται καλά το σώμα του. Κάποτε ένας τραγουδιστής έκανε εδώ σε μια συνέντευξη προημερών στην εφημερίδα και είπε: αισθάνομαι σαν να φορώ ένα στενό κουστούμι και να με εμποδίζει. Ποτέ δεν αισθάνθηκε άντρας. Κάτι μεταξύ ανδρός και γυναικός, είναι πολύ λεπτά θέματα αυτά. Ψάχνοντας, το ρώτησα το παιδί. Ο πατέρας μου λέει: είναι μέθυσος, ήταν βίαιος, ποτέ δεν τον αγάπησα. Αγάπησα και αγκάλιασα τη μητέρα μου, έζησα εκεί. Το κατάλαβα αμέσως. Ήθελε μια υποστήριξη ψυχολογική να πάει σε έναν ειδικό και να μπορέσει να τον βοηθήσει. Λίγο ανέμενε το παιδί, έτσι. Η κατάληξη είναι τάσεις για αυτοκαταστροφή. Προκαιρού την ελληνική κοινωνία τη συνετάραξε ένα γεγονός. Ο Κώστας Ταξής ήταν μια τραγική προσωπικότητα που βρέθηκε σφαγμένη από κάποιους νεαρούς. Επιτρέψτε μου το έργο του. Να διαβάσω ένα μικρό κομμάτι απάνω σε αυτό το θέμα, αποδεικνύει. Το έργο του είναι ένα έργο που θα έλεγα ψυχολογικά και επιστημονικά είναι άψογο και περιγράφει ακριβώς αυτές τις θλιβερές πορείες. Το κύριο ερέθισμα σε όλα τα διηγήματα είναι η οικογένεια, αυτό το θερμοκήπιο, κόλαση και παράδεισος μαζί, που κύρια χαρακτηριστικά έχει την παντοδυναμία της μητέρας, ακούστε και τούτο, και την απουσία του πατέρα. Θα δείτε, ο πατέρας του απουσίαζε ενώ σωματικά ήταν παρόν και που τα μέσα και που από μέσα της γεννιέται, εξελίσσεται, διαμορφώνεται η ομοφιλοφιλία αυτή του συγγραφέα. Δύο μικρά κομμάτια, δεν θα σας κουράσω, ακούστε τι λέει ο ίδιος. Από πολύ μικρός τη ζωή την είδα μέσα από τα μάτια των γυναικών. Γιατί? Γιατί ταυτίστηκε με τις γυναίκες στο σπίτι της μάνας, της γιαγιάς, της θείας μου. Το ίδιο και τους άντρες. Οι γυναίκες εξουσίασαν τα βρεφικά, παιδικά και εφηβικά μου χρόνια σαν απόλυτοι μονάρχες. Όταν έκανα την επανάστασή μου, εννοεί την εφηβεία, δεν τις εξόρισα από τη ζωή μου, τις αποκεφάλισα και από τότε ζω μόνο και μόνο για να έχω τύψεις. Οι δύο-τρεις άνδρες που έχουν κάποια θέση στις αναμνήσεις μου, εκτός από τον πατέρα μου, είχαν όλοι τους κομπάρσεις στην τραγωδία αυτή που συμβαίνει στην οικογένεια. Άβουλα κωμικοτραγικά θύματα της κανιβαλιστικής αγάπης των γυναικών και του διαβροτικού τους μίσους. Ένα δεύτερο κομμάτι, σαν γεννήθηκα στην πατρίδα μου, δεν γνώρισα ποτέ πατρική εξουσία, ούτε αγαθή που να γεννήσει στην ψυχή μου αισθήματα ομαλής στοργής γιου προς τον πατέρα του, ούτε τυραννική. Εύχεται από την απουσία να είχε τυραννική παρουσία του πατέρα, που να με κάνει να τον δω σαν αντίπαλο έστω, να τον μισήσω, να χτυπηθούμε, ίσως επειδή τον έχασα από πολύ νωρίς. Πάντως η μόνη εξουσία που γνώρισα ακόμα και αν ισχύει από τους θείους μου ήταν η μητρική εξουσία. Και τελειώνει με κάτι το οποίο μας δημιουργεί έτσι. Αλίμονο, λίγο αργότερα, ο χωρισμός μας έγινε παντοτινός. Όταν πήραν το διαζύγιο ο πατέρας και η μητέρα και δόθηκε η κυδαιμονία των παιδιών στη μάνα μου, έχασα για πάντα, ακούστε κάτι που γράφει, τον πρώτο μου εραστή, εντός εισαγωγικών. Ναι. Όχι πως ξανάδα τον πατέρα μου σαν εραστή. Μα στα χρόνια που είχαν μεσολαβήσει, τον είχα αναζητήσει και βρει σε άλλους άνδρες και το μόνο που νιώσα όταν τον ξανάδα γέρο και άρρωστο δεν ήταν η οική στοργή, μα ίχτος και απελπισία στη σκέψη πως κι όλοι οι άλλοι και φυσικά κι εγώ ο ίδιος θα καταντούσαμε μια μέρα γέροι και ανεπιθύμητοι όπως και εκείνος. Είναι τραγική η λόγη αυτή, η απουσία του πατέρα μέσα από την οικογένεια. Επιτρέψτε μου, αγαπητοί πατέρες, να
παρουσιάσω κάτι άλλο. Ολοκληρώστε πάνω στο θέμα σας. Πώς? Ολοκληρώστε το θέμα σας. Να μην επήγε στην παιδί σας, μάλλον. Όχι, δεν επήγομαι εγώ. Βλέπετε ότι σας απορροφεί ο κόσμος. Είμαι δάσκαλος και βλέπω. Μόλις κουραστείτε θα αρχίσω να κόβω. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Ετούτο εδώ είναι συγκλονιστικό. Ένα ευαίσθητο αγαπητό παιδί. Ξέρετε, επειδή τα λέω αυτά και συζητάω σε ακροατήρια πολλά, έρχονται, με κάνουν τη νύχτα τηλέφωνα. Είχα μια κυρία. Να ακούσετε το δράμα αυτή τη κυρία. Ζω στην κοινωνία και έχω παιδιά, και όμως είχε τέτοιες τάσεις. Και πρέπει να ζήσω, να μην πάρω σφραγίδα στην οικογένεια, και είχε και παιδιά. Φιλόλογος, νοικιάρης, ένα γυμνάσιο των Αθηνών. Φέρω το σταυρό μου μια ολόκληρη ζωή και ήταν και ευσεβής. Ζούσε όμως μέσα της κάποιες και έψαχνε να βρει από πού ξεκινάει. Ακούστε λοιπόν αυτός ο νέος. Αυτός ο νέος είναι σε μια μεγαλούπολη εδώ της Ελλάδος. Ένας ευαίσθητος νέος που έμαθε ότι ασχολούμαι με αυτά τα θέματα. Κάπου μίλησε λοιπόν σε κάποια εξομολογητική στιγμή, περιγράφει την κρυφή αυτή διαδρομή. Ανακουφίζεται, θεραπεύεται, φαντάζομαι. Ακούστε τι μου λέει. Είναι πολύ σημαντικό. Μέσα από εκεί παρατηρούμε τις ευθύνες τις δικές μας. Λέει, είμαι 25 χρόνια. Σε όλη τη διάρκεια της ζωής μου αντιμετώπισα αρκετά προβλήματα που αφετηρία τους ήταν η ίδια η οικογένεια. Με δύο ανθρώπους αυταρχικούς, σκληρούς, γεμάτους προκατάληψη. Ο πατέρας, από ό,τι γνωρίζω, πέρασε δύσκολα χρόνια στη δική του οικογένεια. Έτσι έγινε βίος, εγωκεντρικός, έγινε απόλυτος, με τάσεις κάτι παραπάνω από αυταρχικές, με δικτατορικές τάσεις μέσα στην οικογένεια. Το όχι για αυτόν, εννοεί από τα παιδιά, ήταν αμάρτημα, όπου κάθε απάντηση αρνητική προς αυτόν είχε σε αποτέλεσμα ξυλοδαρμό, βρισιά σε τέτοιο βαθμό που δημιουργούσε τάσεις αυτοκτονίας και έντονο φόβο για κάθε άνδρα. Τα συναισθήματά μου ήταν γεμάτα από μίσος, έφθρα, αηδία, φθόνο και τέλεια απομάκρυνση από το πρότυπο του πατέρα, και σταματάει εκεί, ακούστε, παύλα, άνδρα. Και λέει και κάτι άλλο. Από την άλλη πλευρά, η μητέρα ήταν άτομο αντιφατικό, είχε δύο διαφορετικές πλευρές χωρίς σταθερότητα. Παρότι μορφωμένη, ήταν υποταγμένη σε έναν άνδρα που τον έτρεμε αρκετά και πήγαινε πάντοτε με τα νερά του, πάντοτε εις βάρος των παιδιών της. Ό,τι και γίνονταν σπίτι, πάντοτε μας τρόμαζε ότι θα το αποκαλύψει στον πατέρα και εκείνος θα μας χτυπήσει για να βάλουμε μυαλό. Πολλές φορές, όταν δεν ανταποκρινόμουν σε ορισμένα μαθήματα σωστά, με μείωνε τόσο πολύ. Προσέξτε τούτο, πόσες φορές το κάνουμε εμείς, Με φώναζε άχρηστο, άθλιο, ανίκανο, όπου μαζί με τον άνδρα κακοποιούσαν τόσο τον ψυχικό όσο και το σωματικό μου κόσμο. Και λέει και κάτι άλλο. Ζητώ συνέχεια αγάπη, που το υποκατάστατο αυτής το βρίσκω σε ανθρώπους ξένους αλλά αξιοπρεπείς και λογικούς, εφόσον δεν ανοίγουμε στους οποιουσδήποτε. Τόσο άσχημα είχαν επέμβει μέσα στον κόσμο μου, όπου όταν έμαθαν ότι είμαι ομοφιλόφιλος, κατήτησε ομοφιλόφιλος ο νέος αυτός, με μίσησαν τόσο πολύ και η ζωή μου άρχισε να μπαίνει σε μια φοβερή δοκιμασία. Θυμάμαι ότι το πρώτο μου ομοφιλόφιλο συνέστημα το ένιωσα 4-5 χρόνων και στον υπηαγωγείο είχα παρέα μόνο με ένα μικρό κοριτσάκι. Είχα τάσεις φοβίας προς τα αγόρια και σιγουριάς προς τα κορίτσια. Καθόμουν στο σχολικό πάντοτε φοβισμένος, έντρομος. Τα παιχνίδια μου ήταν κοριτσίστικα, μισούσα κάθε αγοριστικό παιχνίδι και ήμουν ξένος στον κόσμο του αγοριού. Αυτή είναι η τραγική εμπειρία την οποία βγάζει ο νέος αυτός άνθρωπος. Να μην σταθώ σε αυτό, να παρατηρήσω μερικά πράγματα. Έτσι λειτουργεί η οικογένεια. Επιτρέψτε μου να παρατηρήσω το εξής. Τι άλλες λειτουργίες μπορεί να συμβούν? Εδώ θα ήθελα να πω ότι οπωσδήποτε η οικογένεια παίζει ένα ρόλο στο νοητικό επίπεδο, στο επίπεδο αφομοίωσης γνώσεων, και όλοι μας ενδιαφερόμαστε για μόρφωση, για συμπλήρωση σε επίπεδο γλώσσης, μουσικής, φροντιστηριακής επιμόρφωσης, παρασχολικής παιδείας, περισχολικής απασχόλησης, ώστε τα παιδιά μας να είναι τα πρώτα να επιτύχουν στις δέσμες, να γίνουν κτλ. Ένας άλλος τομέας πολύ σημαντικός που συνήθως δεν τον προσέχουμε είναι ο τομέας όπου μέσα από τις σχέσεις μας και τους ρόλους διατηρείται ή κλονίζεται η ψυχική υγεία και η ισορροπία του ανθρώπου, πράγμα που ήδη το έχουμε τονίσει. Οι γονείς προσφέρουν, έχουν παρουσία, έχουν λόγο και έχουν βίωμα. Ένα μεγάλο ερώτημα που θέλω να το προλάβω, θα μου πούν κάποιοι, μα είμαστε όλοι επιστήμονες και τα ξέρουμε αυτά. Τι συμβαίνει εδώ? Δεν βλέπουμε μια αντίφαση που συμβαίνει? Από φτωχά σπιτικά να βγαίνουν παιδιά τα οποία είναι διαμάντια.
καθηγητέ πανεπιστημίου από έναν τσουμπάνι που έβλεπε τον μπαμπά να αρμέγει τα πρόβατα. Και ένα παιδάκι που είναι ο μπαμπάς ψυχίατρος, η μαμά παιδίατρος, σας μιλώ για συγκεκριμένο. Και αν δείτε ένα παιδί διαταραγμένο με προβλήματα, με. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Από έρευνες που έχουν γίνει και από την καθημερινή κλινική εμπειρία, ξέρετε ποιο είναι το σημαντικό? Δεν είναι η μόρφωση, δεν είναι οι γνώσεις οι κοσμικές. Εκείνο που παίζει ρόλο είναι η προσωπικότητα. Έχουν γίνει έρευνες και αποδεικνύεται ότι η προσωπικότητα των ανθρώπων είναι εκείνη που βάζει τη σφραγίδα, που λειτουργεί αυτό που λέμε χαρακτήρας, ήθος, προσωπικότητα. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες γνώσεις. Οι γνώσεις παραμορφώνουν, λειτουργούν ως παραμορφωτικά κάτωπτρα. Κάνουν τον πατέρα και τη μητέρα, συνήθως ημιμαθείς, να πιστεύουν ότι ξέρουν τα πάντα, να μιλούν, να καθερούν το Θεό, να λένε ότι δεν υπάρχει Θεός ή δεν υπάρχει εκείνο ή το άλλο. Αυτή είναι η ηθική, αυτός είναι ο κόσμος. Και να έχουν γνώμη για όλα. Εδώ παρατηρείται ότι συνήθως σε πολυπρόσωπες οικογένειες, πολύτεκνες, όταν υπάρχουν μεγαλύτερα κορίτσια, έχω καλύτερη διαπαιδαγώγηση των κάτω παιδιών. Όταν υπάρχει καλύτερο βίωμα, ολοκληρωμένη προσωπικότητα, έχω και κυρίως. Εκείνο που παίζει ρόλο είναι η αμεσότητα, η καθαρότητα στη συμπεριφορά των ανθρώπων. Τόσο πολύ που έρχομαι να φτάσω στο λόγο της Αγίας Γραφής που ερμηνεύει ακριβώς αυτή την θαυμαστή λειτουργία των γονέων. Γιατί είναι αποτελεσματική? Ακούστε γιατί είναι αποτελεσματική. Η γαρκάφηση Σιμών, θα πει αυτός ο πατέρας, η γαρκάφηση Σιμών, αυτή εστί το μαρτύριο της συνειδήσεως Σιμών, ότι εν απλότητη και ειλικρινή Θεού, ούκεν σοφία σαρκική, αλεν χάριτη Θεού, ανεστράφημεν εν τον κόσμο. Απλότητα αναστροφής, αμεσότητα, αυτός που είναι ο ορεσίβιος, αυτός που είναι στον κάμπο, ο άνθρωπος με τα ρωσιασμένα χέρια, δεν έχει να σκεφτεί πολλά. Έχει να σκεφτεί για την αλήθεια της ζωής και το μεροκάματο. Ή το δε ημών το ναι ναι και το ου. Τα ακούμε πολλές φορές το ναι ναι και το ου. Όλο αντιφάσεις είναι οι γονείς. Όλο αντιφάσεις είναι η συμπεριφορά τους. Αυτή την παρατήρηση ήθελα να την κάνω και θα ήθελα μετά να παρατηρήσω τούτο. Εδώ έχει μερικά χαριτωμένα, ακούστε. Εάν λειτουργήσει καλά, η οικογένεια έχει καλώς. Εάν δεν λειτουργήσει, τότε περνάμε από τις λεγόμενες συνεργατικές σχέσεις, στον χώρο που η συστημική θεωρία μιλάει για σύγκρουση, για ανταγωνισμό. Μιλάει για αχλή, για ασάφεια, για αμφισβήτηση, για σύγκρουση, για σύγχυση. Μιλάει για ρόλους, φοβερούς ρόλους, που καταβαραθρώνουν τον ψυχισμό του ανθρώπου. Από εδώ και πέρα γίνεται μία ταξινόμηση. Επιτρέψτε μου έτσι επιγραμματικά να δείτε τι λένε οι ξένες ψυχολογίες. Ποιοι είναι αυτοί οι πατέρες? Ήδη τους ξέρουμε και τους περιγράφουμε. Μεταξύ αυτών είναι ο συναισθηματικά απόν πατέρας. Είναι το πρώτο παράδειγμα για το οποίο μιλήσαμε. Ο πατέρας της Ράνιας. Δίνω χρήματα, αγοράζω, καλύπτω τις δικές μου ενοχές και λέω το παιδί μου θα φοράει το Lacoste. Θα φοράει τα ωραία παπούτσια. Εγώ δεν έφαγα, θα φάει το παιδί, θα ζήσει, θα γίνει γιατρός, θα γίνει εκείνο. Βλέπετε, έχουμε ένα αξιολογικό σύστημα που είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό στη ζωή μας. Εδώ λοιπόν είμαστε συναισθηματικά απόντες και πάμε να καλύψουμε τον έλεγχο της συνείδησης με παροχές. Είναι στην ελληνική οικογένεια μία από τις φοβερότερες, θα έλεγα, παιδαγωγικές που χρησιμοποιούνται. Μετά είναι ο αυταρχικός πατέρας. Ο αυταρχικός πατέρας είναι εκ προημίου απόβλητος ως πρότυπο. Ο αυταρχικός πατέρας 100% αποτυγχάνει. Επίσης, το άλλο άκρο βάλτε τον πατέρα που παίζει ρόλους, που είναι, όπως λένε στη γαλλική σχολή, την παιδαγωγική του laissez-faire. Δηλαδή, άστο το παιδί, θα δοκιμάσει τα πάντα, θα βρει τον δρόμο του. Αφήνει μια χαλαρότητα, όπως και ο ένας, έτσι και ο άλλος, είναι εντελώς αποτυχημένη ρόλη. Περνώ σε άλλους ρόλους. Είναι ο αδιάφορος. Είναι ο ζηλιάρης πατέρας. Και λέω πατέρας γιατί είναι και μητέρα, κυρίως στην πατριαρχική οικογένεια. Το κυρίαρχο πρόσωπο που δίνει το στίγμα της ανατροφής είναι ο πατέρας. Είναι ο ζηλιάρης πατέρας. Μου ήρθε μία φοιτήτρια της θεολογικής. Στεκόταν εκεί και ίδρων ήρθε να εξεταστεί. Και μου λέει, κύριε καθηγητά, δεν κοιμάμαι τη νύχτα. Τι συμβαίνει, παιδί μου? Ξυπνάω και θυμάμαι ότι, α, δεν διάβασα εκείνο το σύνδρομο. Γυρίζει. Για να γυρίσει τη σελίδα να βρει τη σειρά, γιατί δουλεύει, λέει, το σύστημα το νευρικό. Απομνημονεύει, λέει, κάνει τη νύχτα. Μα είσαι δυστυχής. Κάνε τη ζάλα, τη λέω, την ανοίγει. Χάπια μέσα τη, να δώσει ψυχίατρο. Πολλά χάπια. Καμιά φορά είναι ασυνείδητος τρόπος αντιμετώπισης. Χάπια πολλά υπενθεσίγια.
και μου είπε την τραγική της ιστορία. Ξεκινάει από τον Καναδά, που ήταν ακριβώς το μήλον της Έρηδος. Μπαμπάς, μαμά, δικαστήρια, διαζύγιο. Παρακολουθούσε όλα αυτά, την κέρδισε ο πατέρας, το παιδί μου είναι το κτήμα μου, το πήρε και το έφερε εδώ. Το πήσε στην Κυψέλη σε ένα διαμέρισμα, του κατέβαζε τα πατζούρια, διότι αισθανόταν ότι όταν κοιτάζει ο άλλος από απέναντι, του κλέβει ό,τι πολυτιμότερο έχει. Μα όταν μιλάμε, λέει, και είναι κανένας άντρας μαζί, τότε αισθάνεται, μπαίνει μπροστά, θέλει να διακόψει τη συζήτηση. Συνήθως ο ζηλιάρης και ο ζηλόφθονος ρόλος του πατέρα είναι χαρακτηριστικός και στη μαμά και στο παιδί. Κυρίως όταν είναι κόρη, έχει το συνέστημα της ιδιοκτησίας. Είναι τραγική ρόλη αυτή οι οποίοι παίζονται εδώ. Ο ζηλιάρης, ο ζηλόφθονος που λέει: εμείς είμαστε τότε καλύτεροι, διαβάζαμε. Τρώγαμε ένα κομμάτι ψωμί και λίγο νερό και όμως επιτύχαμε. Μετά είναι ο χαρακτηριστικός τύπος του δρυοκολάκτη. Είναι ο μπαμπάς που τρέχει με ένα θερμόμετρο. Πιάστε το παιδί, έχει πυρετό, δεν έχει πυρετό. Το πρόβλημα του παιδιού σε μια κλίμακα προβλημάτων. Είναι εκείνος που βάζει τη μύτη του όπως ο δρυοκολάκτης μέσα εδώ και αύριο στην άλλη οικογένεια, στη ζωή του συνέχεια. Θα παρεμβαίνει. Είναι κασύποπτος, είναι ένας περιδελής γονιός που δημιουργεί τεράστια προβλήματα στην οικογένεια. Και αυτός, όπως καταλαβαίνετε, είναι δυσλειτουργικός τύπος που δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Από εκεί και πέρα, τι άλλο να πούμε. Θα έλεγα έναν άλλο χαρακτηριστικό, γιατί είναι και εκείνος. Είναι ο λεγόμενος αντιρροπητικός πατέρας, για να σταματήσουμε αυτά. Ποιος είναι αυτός? Είναι αυτός που δεν έγινε κάτι και θέλει να γίνει. Είναι αυτός που επενδύει στα όνειρα του παιδιού και βλέπει τη ζωή του παιδιού σαν προέκταση της δικής του ζωής. Και λέει: εγώ δεν είχα, δεν έφαγα τότε. Αλλά τώρα άνθησε το εμπόριο. Και αφού άνθησε το εμπόριο, θα το κάνω. Και είμαστε χθες επάνω στο μοναστήρι του Ελίου που είπα το. Πιστέψτε το, αυτό είναι αληθινό. Ότι ένας πατέρας γεννήθηκε το παιδί και ήταν στην τρίτη δημοτικού και του αγόρασε και του βάλε σε ένα μέσα δωμάτιο ένα πανάκριβο εργαστήριο οδοντιατρικής. Ήθελε να το κάνει, ήταν το όνειρό του να γίνει οδοντίατρος. Μα θα το βλέπει κάθε μέρα και θα γίνει μια μέρα οδοντίατρος. Αυτό είναι γεγονός. Έχει γίνει. Προέκταση. Αγαπητοί φίλοι, το τελευταίο είναι εκείνος που προβάλλει ένα πρότυπο, αλλά είναι τόσο αποκρυστικό που από την άλλη μεριά ο άλλος το απορρίπτει. Γιατί ταυτίζεται με το αντίστοιχο από εκείνο που πρεσβεύει ο μπαμπάς. Εδώ θα δείτε γονείς που είναι πολύ συντηρητικοί σε πολιτική ιδεολογία να βγάζουν παιδιά που είναι αναρχικά ή να αποκλίνουν φοβερά. Θα δείτε πολύ θρησκευόμενους γονείς, όπως είπα προηγουμένως, που θα βγάλουν παιδιά που είναι άθεα, που αμφισβητούν κτλ. Ταυτίζονται με ό,τι αντίθετο υπάρχει. Επιτρέψτε μου, αγαπητοί μου φίλοι, να κάνω μία παρατήρηση, γιατί βλέπω ότι πλησιάζει ο χρόνος και να φτάσουμε στα συμπεράσματα που είπα σε αυτό το μοντέλο. Να πω κάτι. Μέσα από αυτές τις φοβερές πορείες, από αυτά τα μονοπάτια, το παιδί εσωτερικεύει επειδή θαυμάζει την οικογένεια. Εσωτερικεύει όμως και επειδή μισεί. Εσωτερικεύει για να δομήσει κόσμο, για να λυτρωθεί, να πορευθεί για ανάσταση. Εσωτερικεύει για να θυμάται και να εκδικείται. Υπάρχουν αυτά τα δύο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος μέσα στην οικογένεια. Πώς λειτουργούμε εμείς? Σήμερα η οικογένεια παρέχει δυνατότητες. Από τις δικές μας επιστήμες πιστεύουμε και βγαίνει αυτό το συμπέρασμα ότι η οικογένεια από σύστημα παιδευτικό, συμπαθητικό, ανθρωποπλαστικό δυστυχώς σήμερα έχει μετατραπεί σε ένα εργασιακό σύστημα. Μπαίνουμε, βγαίνουμε όλοι, δεν συναντώμεθα ποτέ. Μιλάμε με σημειώματα. Εγώ μιλάω με σημειώματα. Αφήνω και λέω θα συναντηθούμε το Σαββατοκύριακο. Στην Ευρώπη το παιδί είναι ο πόλος έλξης. Κάπου κάνουν weekend, θα συναντηθούν σε ένα ξενοδοχείο κάπου να τα πούνε η οικογένεια. Πολλοί μιλούν για παθολογία και άλλοι μιλούν για σχιζοφρένεια της οικογένειας. Μία τάση διάλυσης πάντως υπάρχει, ένα χάσμα υπάρχει. Ένα χάσμα που διευρύνεται από την τηλεόραση, από την πορνογραφία που πέρασε μέσα από την τηλεόραση. Ποιος από εσάς έχει τη δύναμη και μπορεί να πει ότι μπορεί να αντιπαλέσει στο χρώμα και στην αυθεντία του γυαλιού? Είμαστε γελασμένοι αν μπορούμε να αντιπαλέσουμε. Έχει δύναμη η τηλεόραση. Είμαστε πολύ μικροί να μπορέσουμε να υπερνικήσουμε το μήνυμα που κυκλοφορεί μετά τις μεταμεσονύχτιες ώρες. Και πάβει και ο ευλογημένος διάλογος. Το ευλογημένο τραπέζι που είχαμε δεν το έχουμε σήμερα. Αυτή ήταν παιδευτική διαδικασία. Και εμείς σαν μικρά παιδιά παίζαμε και καθόμαστε εκεί με τις γιαγιούλες και ακούγαμε και παίζαμε ωραία εκεί στη γειτονιά. Μα δεν υπάρχει γειτονιά. Ο ένας γιορτάζει και ο άλλος ενταφιάζει και κλαίει από κάτω. Είμαστε όλοι ξένοι, κυρίως στις μεγαλοπόλεις.
Αλλά δεν πρέπει να είμαστε απαισιόδοξοι. Πρέπει να υπάρχει αισιοδοξία. Και επειδή πρέπει να υπάρχει αισιοδοξία, πρέπει να πούμε και κάτι θετικό. Είναι οι τελευταίες, και από δική μου συμβολή, αυτό που είπα το τελευταίο, ακριβώς κάποια λεπτά. Τα έχω. Βεβαίως. Τα έχω, κύριε Δημινά. Ακούστε λοιπόν. Σαφώς. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ακούστε. Μιλήσαμε με ορθή λογική μέχρι τώρα. Τι είπε ο Φρόιντ, τι είπε ο Έριχ Φρομ για την παθολογία, τι είπε ο Ρόναλντ Λεγκ, τι είπαν όλοι οι μεγάλοι και μικροί ψυχολόγοι, Μοντεσόρι, Ντεκρολί, όλοι αυτοί. Ας κάτσουμε λίγο να δούμε τι λέει η ζωή και το κλάμα. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε είναι να μην αισθανθούμε ότι είμαστε μόνοι. Εγώ χαίρομαι απόψε για τη ζεστασιά και την αγάπη. Χαίρομαι γιατί εδώ βλέπω παντρεμένα τα άσπρα μαλλιά με τα άγουρα χρόνια. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Βλέπω νέα ζευγάρια και βλέπω και ηλικιωμένα ζευγάρια. Εκείνο που θα ήθελα να ρίξω ως ιδέα, καταρχήν να επενέσω γι' αυτό. Η πόλη σας έχει μια πνευματικότητα σημαντική. Να συγχαρώ όλη την πνευματική ηγεσία, τους εργάτες αυτούς και όλους εσάς που κάνετε ένα έργο με τη χάρη και τη βοήθεια του Θεού Σεβασμιότατε, διότι οι δύο εκδηλώσεις είναι συνθερακτικές. Εγώ συνεργάζομαι σε όλη την Ελλάδα και πηγαίνω σε πάρα πολλές και στην Κύπρο, σε σχολές γονέων και είμαι και ιδρυτής από τα ιδρυτικά μέρη. Να, τώρα μας παρακαλούν στο Έλληνο, στην ιδιαίτερα σας πατρίδα, να πάμε να κάνουμε σχολή γονέων εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτή την εικόνα δεν την έχω δει πουθενά. Εσείς πάτε πρώτοι, έρχεται η Σπάρτη μετά, έχει ωραία σχολή γονέων, γιατί έχει ψυχούλες, ζωντανούς ανθρώπους που σηκώνουν στην πλάτη τους. Έχει τα Χανιά της Κρήτης, θα πάμε την άλλη εβδομάδα, όχι, σε κάνα δύο, τρεις, τέσσερις εβδομάδες να μιλήσουμε πάλι εκεί. Έχει μερικές πόλεις. Εσείς έχετε τα πρώτα. Δεν το λέω να σας, δεν έχω εξάλλου κανένα όφελος. Να το κρατήσετε αυτό, αλλά επιτρέψτε μου να πω κάτι. Θα είστε πάντοτε μονιασμένοι και αγαπημένοι. Δεν λύνονται τα προβλήματα με έναν. Αυτός ο θεσμός είναι ευλογημένος. Και όταν είναι και ευλογημένος από την Εκκλησία και με την παρουσία της Εκκλησίας. Άρα λοιπόν, θα έλεγα εδώ, σχολείο, οικογένεια, σχολές γονέων. Δεν ξέρω και δεν θα ήθελα να το μετατρέψω εντελώς σε σχολείο και να έλεγα, παρακαλώ, ποιοι από τους μαθητές μας είναι εκπαιδευτικοί εδώ, και θα έβλεπα, ελπίζω, πολλά χέρια. Δεν το αποτολμώ. Μήπως και αποκαρτηθώ. Αλλά πιστεύω ότι θα υπάρξουν πολλά χέρια εδώ μέσα. Αρκετή. Ναι. Λοιπόν, θα ζήσετε εδώ μέσα και θα πάρετε πάρα πολλά από τους ομιλητές. Αυτή είναι η πρότασή μου που σας έλεγα. Την κάνω τώρα και τη ρίχνω στο τραπέζι. Έχουμε ζήσει και έχουμε δει σεβασμιότατε με τον Άγιο Θηβών. Έχουμε κάνει μια προσπάθεια όπου είναι ευσεβείς ψυχία, τρεις ψυχολόγοι και διότι ωραία είναι αυτή η ομίγυρης, αλλά η δουλειά σε βάθος με θέματα όπως είναι. Αυτό που είπα, σεξουαλική διαπαιδαγώγηση και πώς θα μάθει η μαμά να περιστέλει το πείσμα, έτσι, το παιδικό, τον εγωισμό, την αιμονή. Πώς θα μιλήσει στην εφηβεία και λίγο πριν στο παιδί για όλα αυτά τα θέματα που έρχονται και θα παρουσιαστούν στο σώμα του. Και πρέπει οι γονείς να πούν, να μην αποκρύψουν, με σεβασμό να δημιουργήσουν ακριβώς αυτή την ιερή ατμόσφαιρα. Είναι θέμα πολύ σοβαρό. Αυτό όμως δεν θα γίνει σε μια μεγάλη τέτοια ομάδα. Δεν μπορεί να γίνει εκ των πραγμάτων. Εκεί λοιπόν ξεκινήσαμε και κάναμε επιμέρους νέων ζευγαριών μικρές ομάδες και το ρίχνω ως ιδέα. Όπου ήσαν 20-25 άτομα και κατηδίαν είχαμε ετοιμάσει. Υπάρχει βιβλιογραφία και έρχονται εδώ τα ζευγάρια να συζητήσουμε κάθε φορά μια τέτοια σοβαρή περίπτωση. Αυτό δεν γίνεται σε ένα τέτοιο μεγάλο ακροατήριο. Αυτό θέλει σε βάθος εργασία. Θα είναι μια άλλη μορφή σχολής γονέων που θα είναι όχι έτσι. Δεν βλέπω εγώ την πλάτη του άλλου, εγώ βλέπω το πρόσωπο του άλλου. Οπότε πρόσωπο με πρόσωπο αγκαλιασμένοι εκεί σε ένα κυκλικό θα μπορέσουμε να λύσουμε τα προβλήματα σε βάθος. Αυτό το ρίχνω ως ιδέα. Νομίζω ότι θα λειτουργήσουμε ωραία. Εγώ θα είμαι πρώτος. Όταν θελήσετε θα μπορέσουμε να έρθουμε. Έτσι. Προχωρώ. Δεύτερη αρχή, ας πούμε, παρατήρηση. Προχωρώντας στη διαπαιδαγώγηση για να είμαστε λειτουργικοί, προσέξτε, αρχίζω με τη βαθιά συνέστηση ότι δεν μου ανήκει το παιδί. Εγώ είμαι διαχειριστής ενός πνευματικού κεφαλαίου που μου έδωσε ο Θεός. Το παιδί δεν μου ανήκει και στέκομαι διακριτικά
Προσπαθώ να του προσφέρω τα πάντα, αλλά ποτέ αυταρχική εξουσία. Δεν μου ανήκει το παιδί, το παιδί ανήκει στο Θεό. Έτσι. Αυτό από εκεί απορρέουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούν να αποφευθούν, τα οποία είναι δυσλειτουργικά. Λειτουργώ μετά και προσπαθώ να δω και να κατανοήσω αυτά που είπα παραπάνω, διότι αυτά που λέμε τώρα είναι και συμπεράσματα από εκείνα που έχουν. Κατανοώ τον ρόλο μου. Δηλαδή ότι στη συνείδηση του παιδιού και στην παιδική και εφηβική ηλικία δεν περνάει τίποτα απαρατήρητο. Επομένως προσέχω, γιατί σε όλα τα χρόνια της ζωής το παιδί φιλμογραφεί. Εάν είμαι εγώ, συμπεριφέρομαι στη μητέρα, πω κάτι άπρεπο, αυτό το εσωτερικεύει και θα δείτε, θα μου το βγάλει μετά και θα πει, α, έτσι την είπες. Όλα φιλμογραφούνται. Κατανοώ τις λειτουργίες και τους ρόλους της οικογένειας. Άλλο, εφόσον λειτουργώ έτσι, προσπαθώ να δω και να καταλάβω ότι λειτουργούμε οι δύο μαζί. Γιατί στην ελληνική οικογένεια δυστυχώς φορτώνεται όλα η μητέρα και ο μπαμπάς μένει απ' έξω. Ναι, χέρι-χέρι και οι δύο μαζί, και ο πατέρας και η μητέρα, στην παιδευτική αυτή λειτουργία. Προχωρώ. Καταλαβαίνω ότι λειτουργώ βιωματικά. Προσπαθώ και βλέπω και μαθαίνω και διαβάζω και βιβλία και ευαισθητοποιούμε και περιμένω την επανάσταση από το παιδί, την ονειροπόληση, την αμφιβολία, την αμφισβήτηση, τη σύγκρουση. Και επειδή την περιμένω, δεν θα συγκρουστώ. Διότι αν συγκρουστώ, το επόμενο βήμα είναι κλείνει η πόρτα, να το ναρκωτικό περιμένει απ' έξω. Η παιδαγωγική, η δική μας, η χριστιανική της ορθόδοξης ανθρωπολογίας λέει ότι το λιμάνι της οικογένειας είναι ένα λιμάνι αγάπης και ηρεμίας. Εκεί μέσα το έχουμε το παιδί. Είναι το μεγάλο σφάλμα. Κλείνω την πόρτα, το παιδί αυτό δεν μένει εδώ μέσα στο σπίτι και η κόρη μου. Αυτό είναι το μεγάλο σφάλμα, το μεγαλύτερο έγκλημα που κάνουν οι γονείς. Αποφυγή εσφαλμένης αγωγής που είναι τα άκρα και πρόληψη παρά θεραπεία. Η πρόληψη είναι κυρίως η ηρεμία, η διακριτική παρουσία των γονέων η οποία πρέπει να υπάρξει μέσα στο σπίτι. Προχωρώ και ολοκληρώνω. Μπαίνω σε κάτι δυσκολότερο. Αφού καταλάβαμε ότι προσφέρουμε τη ζωή μας για φιλμογράφηση, είναι το πρότυπο της ζωής, τότε προσπαθώ και εγώ να λειτουργήσω μέσα σε αυτή την ανθρωποπλαστική λειτουργία και να κατανοήσω, ξέρετε τι, όλοι όπως είσαστε εδώ μέσα σκεφτείτε, ότι εγώ που είμαι καθηγητής πανεπιστημίου, εσύ που είσαι γιατρός, δικηγόρος, όλοι, ανεξάρτητα από επάγγελμα και μόρφωση, μετέχουμε παράλληλα με το Θεό στην ανθρωποπλαστική λειτουργία. Και εδώ έχουμε όλα τα ενδεχόμενα, όλα τα δικαιώματα, όλα όμως και τα καθήκοντα, όλες τις ευθύνες, όλα τα ενδεχόμενα για επιτυχία, για αποτυχία. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία το πρώτο είναι σκάβω, σμιλεύω το δικό μου εαυτό. Αυτό λέει η παιδαγωγική σήμερα. Και ο δάσκαλος και ο γονιός, εκείνο που προσφέρει και πρέπει να προσφέρει, δεν είναι μια αγωγή στο παιδί, αλλά είναι μια αγωγή στον εαυτό του. Μορφώνοντας τον εαυτό σου, προβάλλεις ένα πολύ ωραίο και ξεκαθαρισμένο πρότυπο. Πρότυπο που λειτουργεί σε όλα αυτά τα επίπεδα που είπαμε προηγουμένως. Το βίωμα, το παράδειγμα, η εσωτερική ζωή, η υπέρβαση της αδυναμίας η οποία υπάρχει στον άνθρωπο. Αγαπητοί μου φίλοι, πατέρες, σεβασμιότατε, μέχρι εδώ μίλησα πολύ εγωιστικά. Ακούστε τι είπα, το ξέρω από άλλη ομιλία και το έχω γράψει. Και λέω, εμείς, η δύναμή μας, το χρήμα μας, η κοινωνική μας ζωή, η γνώση μας, η επιστήμη μας, οι ψυχολόγοι μας. Ξέρετε όμως τι συμβαίνει. Όταν φτάσουμε στα ναρκωτικά και έρχονται οι γονείς, η μαμά και ο μπαμπάς και κλαίνε, όταν φτάσουμε δηλαδή στο άκρος εδώ και να πέσουμε στο βάραθρο, η στιγμή αυτή είναι μια στιγμή απόγνωσης. Η στιγμή αυτή η επιστήμη εκμηδενίζεται, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ο γιατρός, ο καλύτερος ψυχίατρος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Τη στιγμή, μόνο εκείνη τη στιγμή γυρίζουμε και εκεί παρατηρούμε την αδυναμία μας και θέλουμε να κάνουμε την υπέρβαση. Αλλά αυτό πρέπει να έχει γίνει από την αρχή, έστω και αυτή τη στιγμή. Εκείνο που λείπει είναι η ταπείνωση και η αυτογνωσία. Πόσοι από εμάς μάθαμε το έργο της παιδαγωγικής και της ανατροφής να το κάνουμε έργο εσωτερικής υπόθεσης και γονάτων. Πόσοι προσευχόμεθα. Ακούστε από μένα, πάρα πολλά δοκίμασα, δίδαξα 30 χρόνια. Και είδα και το πήγαινα το πράγμα λίγο απ' έξω να μην πω, να μην με πούμε καθυστερημένο. Σε αυτές τις στιγμές που βλέπουμε αυτά τα θέματα που είδατε στην τηλεόραση τον τελευταίο καιρό και τόσα άλλα θέματα που έρχονται, να είστε σίγουροι
Η επιστήμη δεν μπορεί να μας προσφέρει τίποτα. Ζω και είμαι μέσα στην επιστήμη και έχω κάνει έρευνες και κάνω έρευνες. Εκείνη τη στιγμή η υπερβολή ή της δυνάμειος του Θεού και μη εξημών. Κάποτε έδει ο ήλιος και είμαστε στα κατουνάκια σε ένα γέροντα και το ρωτούσαμε «Πάτερ μου», είπε, «μη λέτε το όνομά μου», μια άγια φυσιογνωμία. «Τι να κάνουμε για να μορφώσουμε τους νέους ανθρώπους, την οικογένεια και στο σχολείο?» Και είπε εκείνος, «κοιτάξτε γύρω, υπάρχουν τεντωμένα χέρια Αγίων, σφίγγετε τα χέρια αυτά». Όταν κάνετε ένα βήμα, άλλος γέροντας τώρα, ο γέροντας Πορφύριος, μια μεγάλη φυσιογνωμία που ευλόγησε το έργο το παιδευτικό, εγώ πιστεύω ότι είναι από τις μεγαλύτερες προσωπικότητες που υπήρξαν στις τελευταίες δεκαετίες, να μην πω σε όλο τον κόσμο, στην Ευρώπη. Συνταρακτική προσωπικότητα αγιότητας και έλεγε στην παιδαγωγική του, γιατί ήταν μεγάλος παιδαγωγός και ψυχολόγος, αγράμματος κατά κόσμο, ένα γεροντάκι, δεν το πιάνε το μάτι σου. Και έλεγε, αναθέστε το πρόβλημά σας στην Παναγία. Μην μιλάτε, πέστε το εκεί και θα έρθει η Παναγία. Το παιδί δεν ακούει. Κλείνει τα αυτιά. Αν το πείτε στην Παναγία, θα έρθει το. Εκείνη θα γλυκάνει την ψυχή και θα το φέρει από τον άλλο δρόμο. Αγαπητοί μου φίλοι, μέσα στην πολύβουη, θορυβώδη ζωή, ας προσπαθήσουμε να δούμε αυτή την αδυναμία, να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε και να λειτουργήσουμε πάρα πολύ σωστά. Τότε, επί του φοβερού βήματος, έλεγα κάτι την Κυριακή. Επί του φοβερού βήματος, τι θα πούμε? Ξέρετε γιατί θα δώσουμε λόγο εμείς οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί? Γιατί και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί είναι παιδαγωγοί. Η Εκκλησία εύχεται, δεν εύχεται ούτε για τους γιατρούς, λέγαμε, ούτε για κανέναν άλλο. Μιλάει και για τους γιατρούς ιδιαίτερα, αλλά το γονέων ημών και διδασκάλων. Και οι γονείς και οι δάσκαλοι. Θα πάρουμε στεφάνι, θα υπάρξει δικαία κρίση για εκείνο που κάναμε στα παιδιά. Για το χαμόγελο που δεν δώσαμε. Για την πορτοκαλάδα που δεν δώσαμε εκείνη τη στιγμή. Για την αγάπη που δεν δείξαμε. Για την προνοητικότητα, για τη σκληρότητα. Για το ότι δεν διαβάσαμε ένα βιβλίο για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τη δύσκολη στιγμή της εφηβείας. Εύχομαι λοιπόν τότε και εμείς και γονείς και παιδαγωγοί, όταν φτάσουμε εκεί επί του φοβερού βήματος, να μπορέσουμε να έχουμε την παρουσία και να πούμε «Ιδού εγώ και τα παιδί άμοι έδωκας Κύριε». Γιατί να είμαστε σίγουροι, είμαστε σίγουροι ότι θα κρυθούμε με βάση το αίμα και την ψυχή που δώσαμε στα παιδιά. Σας ευχαριστώ. Ναι, ναι. Να απαντήσετε καθήμενος για να... Τώρα ας καθίσουν όσοι ήταν όρθιοι μέχρι τώρα στα καθίσματα αυτά που άδειασαν. Λυπούμεθα, δεν μπορούμε να τη μεγαλώσουμε άλλο την αίθουσα, αυτή είναι. Και ήδη με παρακάλεσαν πολύ, επειδή προεβλέπεται ότι είχαμε πάρα πολύ κόσμο την ομιλία του κυρίου Προσταλάκη, να την αναμεταδώσουμε τηλεοπτικώς και το τοπικό κανάλι, τη VRNIS, ανέλαβε αυτό το έργο. Έχει μαγνητοσκοπηθεί η ομιλία και η συζήτηση τώρα θα μαγνητοσκοπηθεί και θα μεταδοθεί την 5η στις 10 και 4 το βράδυ. 5η, 10 και 4 λοιπόν. Βέβαια αυτό δεν θα γίνεται πάντοτε για ορισμένες ομιλίες. Θα βιάζει, λέει, ο σεβασμότατος μετά η αίθουσα. Δεν νομίζω. Σεβασμότατος, έχουμε καθιερωθεί. Να πω το εξής. Καταρχήν για την πρόταση που έκανε ο κύριος καθηγητής μετά την τόσο μισθή νοημάτων ομιλία του για τη σχολή γονέων, ήδη υπάρχει προγραμματισμός και υπήρχε από την αρχή να γίνει ένα συμβολευτικό σταθμός γονέων στον οποίο θα συμμετέχουν ειδικοί και να λειτουργεί με μικρές ομάδες. Ατυχώς ακόμη δεν έχουμε και χώρο και έσοδα. Ξέρετε, έχουμε καθιερώσει το σύστημα των χορηγών κτλ. Εκείνο που χωλέρωμε πάντοτε. Δεν βρέθηκε κανένας μεγάλος ευεργέτης να πει ότι εδώ γίνεται μια καλή προσπάθεια, θα βοηθήσω, θα κάνω. Κάθε φορά καταφεύγουμε σε εσάς. Διηδη χρημάτων πάντοτε. Βέβαια. Ελπίζω ότι θα το
ξεπεράσουμε σιγά το σκόπελο, επειδή καθημερινώς αυξάνουν οι μαθητές, κάποτε μπορεί κάποιος να πει ότι εγώ δίδω ένα άλλο κεφάλαιο για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε. Και μετά χρειάζονται και οι άνθρωποι. Δεν φτάνουν μόνο τα χρήματα, θέλουμε εθελοντές οι οποίοι θα βγουν από εδώ, αυτοί οι οποίοι ακούν, εστερνίζονται την προσπάθεια η οποία γίνεται, την αγαπούν τη σχολή γονέων. Και νομίζω ότι θα υπάρξουν άνθρωποι νέοι οι οποίοι θα μας πλησιώσουν, κάθε προσφορά είναι δεκτή, για να βοηθήσουν να κάνουμε και το συμβουλευτικό σταθμό γονέων, ο οποίος ήδη υπάρχει και στο καταστατικό μας. Πριν δώσω το λόγο, θα πω ότι η ερχόμενη ομιλία, για όσους δεν έχουν πάρει το πρόγραμμα, μπορεί να το πάρουν από έξω, είναι ένα θέμα βέβαια ιατρικό, ίσως δεν το ξέρουν πολύ, λέγεται λαπαροσκοπική, αλλά είναι μια νέα μέθοδος, δεν είμαι γιατρός. Ο γιατρός ο οποίος θα φέρει και διαφάνειες και νομίζω είναι πολύ πολύτιμη, θα την πει πολύ εκλακευμένα, πολύ απλά για να την καταλάβουν όλοι. Νομίζω είναι μια ανέμακτη επέμβαση για διάφορες παθήσεις. Και να ήθελα να ευχαριστήσω ξανά τον κύριο καθηγητή, να δώσω το λόγο, θα παρακαλέσω πολύ όσοι θέλουν να κάνουν ερωτήσεις, όχι τοποθετήσεις, για να έχουμε το χρόνο να απαντήσουμε στα ερωτήματα τα οποία είναι κέρια. Και από τι θέσεις μπορείτε να ρωτήσετε. Φαίνεται ορίστε. Ποιος, εσείς. Χαίρομαι που το ερώτημα είναι από νεαρά. Από νεαρά. Κοπέλα, έτσι. Ναι. Για να καταλάβω κάτι, γιατί υπάρχει μία σάφια νομίζω λίγο στη σκέψη, δεν κατάλαβα καλά. Είπατε ότι ένα παιδί έχει διαμορφωθεί με έναν σωστό τρόπο. Άρα διατρέχει κάποιους κινδύνους από αυτό που υπάρχει ως περίγυρο στην κοινωνία, έτσι είπατε. Δηλαδή για να το βοηθήσει η κοινωνία αυτό δεν προσφέρεται. Δεν έχει μία θετική εικόνα. Ή έχει ξεκινήσει λάθος δρόμο. Στην οικογένεια. Ναι, αν δεν ξεκίνησαν οι βάσεις από την οικογένεια. Από εκεί και πέρα υπάρχει περίπτωση να, μάλιστα. Να δοθούν άλλες ευκαιρίες. Μάλιστα. Εδώ θα μπορούσα να σας μιλήσω με παραδείγματα και να σας πω πάρα πολλά πράγματα. Θα σας πω για ένα νέο που είχε έρθει η μητέρα του και έκανε χρήση ναρκωτικών. Και πέρασαν από το συμβουλευτικό σταθμό που είχαν και η μητέρα και ο πατέρας. Και εκεί κατέθεσαν τη μαρτυρία της ψυχής. Κατάλαβα ότι ήταν λίγο αυταρχική στα χρόνια τους. Το παιδί έφυγε, τους έκλεισε την πόρτα, μπήκε σε κάποια κοινόβια, έζησε, περιπλανήθηκε. Μετά ανέβηκε πάνω στο Άγιον Όρος, ήβρε κάποιους ανθρώπους. Στο Άγιον Όρος συνήθισα και εγώ άλλους τέτοιους νέους, οι οποίοι βρήκαν ακριβώς αυτό που τους παρακίνησε από κάτω για να πάνε στο ναρκωτικό, που ήταν η αντίφαση της κοινωνίας. Αυτό χάνεται εκεί. Εκεί υπάρχει το απόλυτο. Η ακεραιότητα του βιώματος. Το είδαν αυτό και βρήκαν μια εξισορρόπηση. Λοιπόν, πιστεύω, όπως και για αυτό το νέο, το συγκεκριμένο που σας λέω, που η μητέρα ώρες καθόταν και έκλαιγε και μιλούσε εκεί. Είδαμε ακριβώς όλα τα προηγούμενα. Σώθηκε. Σήμερα ένας καλός οικογενειάρχης, παντρεύτηκε, προχώρησε, αλλά ξέρετε κάτι, πρέπει μετά να βρεθεί ένας κατάλληλος δρόμος. Δηλαδή πρέπει το ίδιο το παιδί να κατανοήσει ακριβώς τον δρόμο στον οποίο βρίσκεται, να έρθει σε μια στιγμή όπου να έχει μια σωστή τοποθέτηση απέναντι στον εαυτό του, μια αυτογνωσία, να βιώσει την τραγικότητά του και να ζητήσει ακριβώς να θεραπευτεί, εντός εισαγωγικών θεραπεία. Η θεραπεία αυτή θα είναι ψυχολογική υποστήριξη του ιδίου, της οικογένειας. Υπάρχουν ποικίλοι τρόποι. Για να σας απαντήσω συγκεκριμένα, θα ήθελα να ξέρω αυτό που λέτε, εάν είναι ο Δημήτρης 24 ετών που ζει κάτω από την τραγικότητα ενός περιβάλλοντος που έχουν χωρίσει οι γονείς. Καταλάβατε, θέλω συγκεκριμένα. Γενικά όμως ποτέ δεν υπάρχει απαισιόδοξη αντιμετώπιση. Υπάρχει πάντοτε μία ελπίδα μέσα από αυτές τις επιστήμες. Εκείνο που πρέπει να ξέρετε είναι,
Για να μπορέσει να λυτρωθεί από συμπεριφορές οι οποίες συνήθως υποδουλώνουν τον άνθρωπο, θα πρέπει να υπάρχει πάντοτε κάτι συνταρακτικό. Για να μπορέσει ο ίδιος να ανανύψει, να μπορέσει να έχει σωστή αυτογνωσία, να βοηθηθεί, να χαράξει ένα σωστό δρόμο και να μπορέσει να γεμίσει η ζωή του για να έχει μια πληρότητα. Οι νέοι που κάνουν χρήση ναρκωτικών, θα δείτε είτε στην Ιθάκη είτε σε όλες τις άλλες εκδηλώσεις, εκείνο που πρέπει να βρουν είναι να βρουν μια αυθεντία. Κάποιον που θα τους δώσει μια πληρότητα στη ζωή. Να γεμίσει το άδειο που υπάρχει. Επομένως, ποτέ δεν είναι αργά, πάντοτε υπάρχει ελπίδα, αρκεί να υπάρξει σωστή διάγνωση, έγκαιρη διάγνωση και θα έλεγα συνταρακτικά βιώματα. Πάντοτε πιστεύω σε αυτά τα συνταρακτικά βιώματα. Ορίστε. Ναι, λίγο δυνατά μόνο. Λίγο δυνατότερα. Η μία ερώτηση είναι για τη μητέρα που εργάζεται. Μάλιστα. Και εργάζεται πολλές ώρες την ημέρα. Είναι στο δεύτερο κάτι να πάει. Φαντάζομαι περιγράφετε τον εαυτό σας. Έτσι είναι, πέστε το. Εγώ εργάζομαι έτσι λοιπόν, ωραία. Και ακούμε πολλές φορές από γυναίκες που εργάζονται πολλές ώρες ότι εγώ δεν μπορώ να αφιερώσω πολλές ώρες τα παιδιά μου. Αλλά οι ώρες αυτές που αφιερώνουν είναι ποιοτικές. Γιατί δεν έχουν ποσότητα και ποιότητα. Αυτό κατά πόσο θα γυρνώ. Ναι. Εσείς τώρα, επιτρέψτε να ρωτήσω κι εγώ κάτι. Έχει και δεύτερη ερώτηση. Ναι, θα τη δούμε και τη δεύτερη. Σας βλέπω, είστε. Πόσα παιδάκια έχετε? Θα βάλετε και εκείνο που ετοιμάζετε. Έτσι, ωραία. Να ρωτήσω κάτι για να είμαι συνειδησιακά εντάξει. Σήμερα σας άγχωσα, μήπως, γιατί έχω ενοχή. Ή είσαστε καλά, αισθανθήκατε. Εντάξει, ωραία. Ωραία. Μάλιστα. Ναι. Ναι, το καταλαβαίνω. Να κάνετε και τη δεύτερη ερώτηση. Κάντε και τη δεύτερη. Η δεύτερη είναι, όταν συνηθίσαμε σε ένα πρότυπο οικογένειας, ο πατέρας θα εργάζεται πολλές ώρες. Η μητέρα εγώ και δεν κοιτάει περισσότερες ώρες του παιδί. Αν αντιστραφούν αυτοί οι ρόλοι, αυτό παίζει, έχει ρόλο στην ψυχολογία του παιδιού ή όχι? Ναι, κοιτάξτε, θα κάνουμε μία σύνθεση των ερωτημάτων και θα δώσουμε μία απάντηση. Κύριε καθηγητά, κοιτάξτε. Ωραία. Να πω και κάτι άλλο. Είναι και ένα συναφές, νομίζω, για την μόνη μητέρα, τη χωρισμένη μητέρα, τη χείρα μητέρα ή κατά αντίθετα. Εκεί έχουμε προβλήματα. Θα ανοίγαμε ιδιαίτερο θέμα, αν θέλετε να μιλήσουμε μια φορά. Θέμα κακοποίηση, βιασμός, διαζύγιο είναι μεγάλο θέμα. Μεγάλο θέμα εδώ πέρα. Ναι. Θεσμός της της αναδόχου οικογένειας, είναι όλα αυτά που μπαίνουν. Αλλά οπωσδήποτε όμως μπορούμε να πούμε εδώ σημαντικά πράγματα. Εντάξει, καταλάβαμε. Ναι. Πολύ ωραία. Εγώ πιστεύω και νομίζω ότι το υπογράμμισα από την αρχή. Δεν έχει σημασία ο χρόνος τον οποίο θα αφιερώσετε. Το ωραίο και το ιδανικό θα ήταν οι γονείς να είναι πάντοτε παρόντες. Αν θυμόσαστε, μίλησα γι' αυτό. Αυτό θα σας ξεκουράσει τώρα. Σε ποιο μήνα είστε? Έτσι. Ωραία. Σας εύχομαι να πάτε ωραία και να είναι ευτυχείς όλοι οι υπόλοιποι μήνες. Γράψτε σε ένα χαρτάκι να το έχετε μπροστά και να το θυμόσαστε. Αυτό που είπα. Απουσία, παρουσία. Παρουσία, απουσία. Μπορεί να είμαστε παρόντες και να είμαστε. Θα είστε παρούσα με την αγάπη σας, με τη διακριτικότητα. Καταλάβατε. Μπορεί να λείπετε εσείς, να είστε σε ταξίδι και θα είναι τα παιδιά που θα έχουν μπει σε ένα ρυθμό. Θα φροντίσετε σε κάποια στιγμή να βάλετε τα παιδιά να ζήσουν. Δεν είναι ανάγκη. Αυτό είναι αγωνία δική μας. Καταλάβατε, και είναι δίλημα δικό μας. Η σφραγίδα δική μας, η δική μας παρουσία είναι δυναμική, είναι αγαθή παρουσία, η οποία ξεκινάει και είναι κάποια στιγμή. Αυτό που είπατε, ποιοτική παρουσία. Η ποσότητα δεν παίζει. Το ευλογημένο είναι όσο μπορούμε, ας μην λείπουμε. Αλλά η συναισθηματική παρουσία. Και ας βρούμε και μερικούς πρακτικούς τρόπους. Και ένα τηλέφωνο καμιά στιγμή και έναν άλλο τρόπο ωραίο που θα βρούμε. Είναι θέμα δικό σας. Και αν τα παιδάκια σας είναι ευλογημένα και έχουν μια ευαισθησία, γι' αυτό σας λέω, κάθε περίπτωση πρέπει να βλέπετε, να θεωρείτε σε ένα κλειστό, εξειδικευμένοι, εξατομικευμένοι, τότε στην περίπτωση αυτή σας έχει περισσότερο ανάγκη. Θα βρείτε έναν τρόπο να καλύψετε τις αδυναμίες. Είναι τέτοια η ζωή σήμερα και τόσες οι δυσκολίες που θα παντρέψουμε τις δυσκολίες με αυτά. Και κυρίως μην ξεχνάτε αυτό το τελευταίο που σας είπα. Εκεί που υπάρχει αδυναμία από εμάς, υπάρχει τρόπος και θα δείτε πώς λύνονται τα προβλήματα αν τα δούμε και λίγο πνευματικά. Έτσι. Εγώ κάποτε ήθελα να γίνω θεολόγος, δεν έγινα. Επιτρέψτε μου τώρα που πάω να πάρω σύνταξη να γίνω θεολόγος. Λοιπόν, ωραία.
Δεν ξέρω αν σας ικανοποίησα. Νομίζω η ποιότητα παίζει ρόλο. Είναι η παρουσία σας που θα είναι ανα πάσα στιγμή μέσα στην ψυχή. Όριστε, άλλο ερώτημα. Ο πατήρ. Δεν απήντησα όμως το δικό σας. Κάπου θα βρούμε. Α, όταν απουσιάζει ο πατέρας που είπατε. Συγγνώμη, πάτε μου. Οπότε είναι ξαναφέσεις, όταν είναι και μόνοι. Είναι το ίδιο, γι' αυτό τα συνέθεσα εγώ. Είναι ισοδύναμη η ρόνη. Βέβαια, προσέξτε κάτι, στο μεγάλο θέμα που είπαμε, ταυτισμοί και διαφοροποίηση των φύλων, προσέξτε, υπάρχουν δεσμοί βαθύτεροι. Ο πατέρας θα αφιερώσει ιδιαίτερες στιγμές με το αγόρι, που θα βγουν μαζί, θα παίξουν, ξέρετε, καταλάβατε ιδιαίτερες στιγμές τι εννοώ. Θα υπάρξουν αυτές. Αυτές να μην, γι' αυτό σας λέω ότι πρέπει να υπάρχει μια ενημέρωση, ποιες είναι οι στιγμές που πρέπει να είναι οπωσδήποτε, και κάποιες άλλες στιγμές που θα είναι η σχέση πιο ελεύθερη, πιο ανημένη, πιο. Ναι. Αλλά πάντοτε και εδώ είναι η δυναμική παρουσία της αγάπης, της συναισθηματικής αυτής, που επηρεάζει ολόκληρα κενά όπου σωματικά δεν είμαστε μαζί με τα παιδιά αυτά. Ναι, πάτε. Ναι, από εκεί είπαστε. Για το θέμα που τονίσατε, την οικογένεια ως κυριότερος παράγοντας για την διαμόρφωση μιας υγιάς προσωπικότητας. Σε περίπτωση που τα θεμέλια μιας οικογένειας είναι σαφρά, υπάρχει κίνδυνος να γκρεμιστούν, είτε λόγω οικονομικών δυσκολιών πολλές φορές είναι κυριότερος παράγοντας ή έλλειψη εμπιστοσύνης. Ποια θα πρέπει να είναι η μέρημνα της, η πνευματική μέρημνα και η αντιμετώπιση αυτού του κινδύνου. Με λίγα λόγια, γιατί είναι πιστεύω μεγάλο θέμα. Το αντιμετωπίζετε πάτε στην ενορία σας. Προληπτικός εννοείται. Προληπτικός εννοείται. Είναι μια ερώτηση. Ναι. Τώρα έγινε. Είναι ωραίο το ενδιαφέρον όμως. Είναι ωραίο το ενδιαφέρον. Επομένως, προμηνύει ότι θα γίνει ένα καλός. Ναι. Λοιπόν. Ένα άλλο θέμα επίσης, εκτός αυτού, για την τάφηση που κάνατε της αγαπητής σχέσης. Αγαπητικής. Αγαπητικής σχέσης των μελών της οικογένειας με την αγαπητική σχέση που υπάρχει στα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος. Μάλιστα. Δεν είμαι θεολόγος και ρώτησα να μου πείτε εσείς αν είναι σωστό. Με προβλημάτισε γιατί έχω διαβάσει ένα επιστημονικό σύγκραμα το οποίο δεν